Εδώ είμαστε. Καλησπέρα, καλησπέρα εκ νέου σε όλου. Με πνίγηκα, μόλις μπήκε ο Κατεμόσαυρο. Ράδιο, ράδιο Μαρμίτα. Ζάχο Ντρούλιν, Τάσο Τρέγια. Εδώ και ο φίλο μα ο Γιώργη σήμερα. Καλησπέρα. Ο γνωστό ω Μελισσόπουλο. Ακούγεται, ακούγεται ο Γιώργιο. Γεια, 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 γεια. Τεστ, τεστ. Ένα, δύο, όχι. Όχι, θα το σιάξουμε το. Θα το σιάξουμε. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα στον καλησπέρα, κόσμο. Γιώργη, καλώς όρισες. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να σας δω έτσι και από κοντά ραδιοφωνικά. Ναι. Λοιπόν, ωραία, θα τα πούμε εδώ πέρα συντροφιά, παρέτσα, όμορφα και ωραία με τις απόψεις μας, με την καζουρίτσα μας, με τα πειράγματά μας, με την πλακίτσα μας. Θα δημιουργήσουμε μια όμορφη αθλητική παρέα έτσι με πλακίτσα, με ενημέρωση, με απόψεις μέχρι και τις 10 όπως κάθε Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη. Δευτέρα. Θα πάμε... Δευτέρα και Παρασκευή 10-12, μην το ξεχνάμε. Εντάξει, πάμε λίγο στο καφτατζόγλιο να κλείσουμε το ημίχρονο με Γιώργο Ματσιούκη και θα συνεχίσουμε εμείς εδώ την εκπομπή μας. Έλα Γιώργο, να κλείσουμε με περιγραφή ημίχρονου. Καλησπέρα σας και πάλι. Λίγο έλειψε, νομίζω αυτή είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία που είχα στο Ηρακλής πριν από λίγο, στο 43, με το σου του Πασά, αν προλάβατε να την δείτε. Πολύ ωραίο σου από τον Γιάννη Πασά. Οι κόντρες τον ευνόησαν, έκανε το σουτ με το αριστερό, πέρασε λίγο έξω από το δοκάρι του νεόφυτου. Ο Ηρακλής τολμώ να πω ότι είναι καλύτερος από τον Μπαζιάννενα. Συμπαθητικός θα έλεγα σήμερα, αν και δεν βοηθούν οι καιρικές συνθήκες. Βέβαια αυτό ισχύει και για τις δύο ομάδες. Επαναλαμβάνω, η ομάδα των Ιωαννίνων έχει έρθει απλά για να σφραγίσει την πρόξη. Ο Ηρακλής κυνηγά ένα θαύμα, ένα σκορ 4-0. Ένα γκολ το δικαιούται όμως νομίζω στο πρώτο ημίχρονο. Ναι, βέβαια. Βέβαια. Η ευκαιρία του Πασά ήταν καλύτερη από αυτή του Χασουμέρι. Και θα μπορούσε κάλλιστα να έχει ανοίξει το σκορ μας στο 45ο λεπτό. Σίγουρα θα δούμε και αλλαγές στο δεύτερο ημίχρονο. Πάντα όρθιος ο Τάσος Κατσαμπής, ο οποίος ζει κανονικά το παιχνίδι. Και αυτό που έλεγα νωρίτερα για τον Ελευθερόπουλο, ότι ελπίζω ο Ρόκα να μην είναι ο Ισπανός Ελευθερόπουλος. Δεν θυμάμαι άλλη φορά ποτέ στον Ηρακλή να έχω δει προπονητή ο οποίος δεν αντιδρά καθόλου κατά τη διάρκεια ενός αγώνα. Καθόλου όμως. Καθόλου. Μάλιστα. Τα χέρια στη μέση και είτε κερδίζει ο Ηρακλής είτε χάνει ο Ηρακλής, δεν θα ανοίξει ποτέ το στόμα του, δεν θα κουνήσει κανένα χέρι, δεν θα κουνηθεί, δεν θα φωνάξει τίποτα. Δεν το ξέρει αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Και δεν κρίνω την προπονητική του αξία. Ένα λεπτό καθυστερήσει να πούμε. Ναι, και κίτρινη κάρτα τώρα στον ποδοσφαιριστή του ΠΑΣ, τον Γιάννη τον Λουκίνα. Κράτα το χ ημίχρονο, κράτα το. Γεια σου 19. Α, 19. Τον καημένο μίλησε. Εγώ καθόλου καημένο. Ρε, ο άνθρωπος που τελευταία φορά που είδε η ομάδα του πρωτάθλημα πήγαινε λύκειο. Τι λύκειο, χαζομάρα, νηπιαγωγείο πήγαινε. Νηπιαγωγείο. Για την Αγγλία μιλάτε, έτσι να καταλάβει ο κόσμος. Να δούμε το φάουλ του Ηρακλή και δεν ασχολούμαι με αυτούς που είναι 19 βαθμούς. Το κακομύρογλου. Να μιλάει κάποιος που είναι 19 βαθμούς κάτω και να λέει τον άλλο κακομύρογλου. Αυτό το θράσος πραγματικά. 20 πρωταθλήματα. Σε στραβά κάθε μέρα. Κάτσε να μας πει το φάουλ, μην γίνει καμιά στραβή. Τι στραβή ρε, διώξω να το στούντιο. Τι ημίχρονο το χωρε φίλε. Τι έχεις εσύ ρε, πάρε τον κολ τώρα εδώ πέρα. Εντάξει, άμα μπει μπήκε τι έκανε. Φάουλ επιθετικό, σφαγή του Ηρακλή. Από τον Τζαβάρα. Μόνο και μόνο για αυτό που είπες, θέλω να δώσει 10 λεπτά καθυστερήσεις και να το βάλει το ημίχρονο. Δεν σου είπα και το καλύτερο, χι ημίχρονο δύο τελικό το έχω. Αυτό είναι το καλύτερο. Σφύριξε και ζητάει και πετσέτα ο διαιτητής για την βροχή. Σου λέει πάμε να μπούμε μέσα να σταθούμε. Στον και τον Πανετολικό τόσο τον είχε ζάχο, χι μήχρονο διπλό τελικό. Ποιον να τον? Τον Πανετολικό. Να. Ο Πανετολικός και χι μήχρονο διπλό τελικό, αν το είχα το χάνα. Χι μήχρονο διπλό τελικό βγήκε. 0-0, οι παίκτες τρέχουν προς τα αποδυτήρια, καταλαβαίνετε ότι δυσκολεύονται πάρα πολύ με τις καιρικές συνθήκες και όλοι πάνε με σπριντ πάνε προς τα αποδυτήρια. Να θυμίσουμε 0-0 το αποτέλεσμα του ημιχρονού και να πούμε ότι ο Ηρακλής είχε δύο καλές ευκαιρίες για τον κόσμο που δεν μας άκουσε νωρίτερα. Τόσο του Χασομέρι που δεν το πιάσω όπως θα ήθελε, αν το πιάνε θεωρώ ότι ο Ηρακλής θα είχε ανοίξει το σκορ. Και πριν από 3 λεπτά όταν το ωραίο σου του Πασά πέρασε λίγο έξω από το δεξί δοκάρι του νεόφυτου. Επαναλαμβάνω, οι οπαδοί του Ηρακλή έχουν αναρτήσει ένα πανό στη θύρα 10 που γράφει «Μαζί με τα όνειρά μας τελειώνετε κι εσείς», με υπογραφή αυτόνομη θύρα 10. Και θα ξαναπώ ότι εκτός συγκλονιστικού απρόβλητου την Πέμπτη το μεσημέρι θα ακούσουμε για πρώτη φορά στη συνέντευξη τον κύριο Τόμ Παπαδόπουλο, που νομίζω
Ωραία. Καιρός είναι να γίνει και αυτό. Ωραία. Θα τα πούμε βέβαια με λεπτομέρειες και στη Εντάξει. Συνέχεια. Εδώ θα είμαστε. Δεν σου είπε το τελικό όμως που έπαιξε. Στο... το είπα, χήμη. Μου το είπε. Μα γι' αυτό το απάντησα με τον τρόπο που το απάντησα. Δεν πειράζει. Εγώ παρόλα αυτά. Έγινε. Για να ξέρεις, τραβάω κάθε πέρα με αυτό εδώ πέρα. Να είστε καλά, κύριε Ματσιούκη. Αν πρόσεχες, τι να σε κάνω. Η πλάκα έχει πια είναι Ματσιούκη. Ο μείον 19 είναι δυο φορές μείον 19 και στην Ελλάδα και στην Αγγλία. Double score τον έχω, ρε φίλε. Double score τον έχω. Αυτά είδε, δεν πήρε θέση. Δεν πήρε θέση. Μπράβο, Ματζίκη. Θα τα πούμε ξανά σε λίγο, Γιώργο. Ναι, ξέρω ότι με αγαπάτε. Έγινε, έγινε. Άμα δεν σε δούμε, δεν το πούμε. Δεδομένο. Λοιπόν, άκουσε τι λέω. Λέω να ξεκινήσουμε κατευθείαν με τα διαδικαστικά, να δώσουμε το λόγο και στον Γιώργο να ξεκινήσουμε να μπούμε, γιατί και λόγω του Ηρακλή η εκπομπή θα είναι μειωμένη. Για μιλά λίγο, Γιώργο. Για κάνε τεστ. Εδώ. Εδώ μιλάμε. Ωραία. Λοιπόν. Μαγικά του Βασίλη Καβαδία, κυρίε και κύριοι. Να μπούμε. Ο μάγος μακαρονάδας. Τι συγκολύψει. Περίμενε. Άσε μακαρονάδα έφαγε. Τρώει ο άνθρωπος. Εντάξει, κακό δεν είναι. Και εγώ έφαγα, ρε. Δηλαδή, άμα έκανε κάτι άλλο τώρα. Όχι, ρε φίλε. Και εγώ έφαγα πριν 10 λεπτά. Μια φίλη εδώ θα το έλεγε. Ποιο μιλάει, ρε παιδιά, ρε εσύ, ποιο μιλάει. Καλά, έβγαλε μόνο σου το ψευδόνιμο ντρούλινγκ. Πολύ ντρούλινγκ είσαι. Ναι, όντω. Πάμε. Να ξεκινήσουμε, εγώ λέω, να δώσουμε το λόγο, γιατί εμείς εντάξει μας κάθε μέρα εδώ. Το φιλοξενούμενο, να πούμε ότι σήμερα είναι προσκαλεσμένος εδώ και παρευρέθηκε ο καλός μας φίλος, ο Γιώργος ο Μελισσοκόμος, όπως το ξέρετε, από την τηλεοπτική Μαρμίτα. Βέβαια, δεν συνευρεθήκαμε ποτέ στο πάνελ. Ναι. Όχι. Από ό,τι θυμάμαι. Είναι η επόμενη γενιά. The next big thing. Ναι. Και εντάξει, χαλάλη σου, ρε φίλε, ώρες-ώρες δηλαδή στην υπομονή σου που δεν σηκώνεσαι, εδώ κανένα καρπαζίδι και πέρα, κανένα πλακώνει, να πούμε. Γιατί το λες αυτό, στον κάθε απίθανο εκεί πέρα που. Κι άλλο μπορεί να δώσει αυτό να πλακώνει. Σταμάτα, αυτό είναι μια χαρά. Μια χαρά, ο καθένα έχει την δική του λογική. Ο άλλο, ο Βλάξο Θουβού, ό,τι περνάει έξω την πόρτα, το όλα κάνει εκπομπή. Δεν είναι έτσι, αυτό έχει ένα δίκιο, το είσαι. Κώστα. Γιατί εγώ δεν θα σε βρίσω όπω με έβρισε εσύ, θα σου δώσω δύο συμβουλέ. Εντάξει, το Βλάξ τι είναι, φίλε. Μπροστά από αυτά που με είπε, εμένα τίποτα δεν είναι. Και να ήταν εμπάθεια ήταν εκείνη. Δηλαδή δεν γίνεται, μπάτε σκύλια, λέστε. Πέρασα, ξέρω εγώ, τον είδα μια φορά, τον άκουσα, τον έλα να κάνει εκπομπή. Δεν γίνεται. Ωραία. Έτσι, και δεν θέλω να αφαιρθώ σε ονόματα που έχει μαζέψει εκεί πέρα. Ξέρει ο καθένα, γιατί είχαμε 5 χρόνια συμμετοχή στην εκπομπή και μπορούμε να γνωρίζουμε, μπορούμε να αξιολογήσουμε, μπορεί να έχουμε τη δική μα γνώμη, το δικό μα πιστεύω για μια πενταετία που ήμασταν εκεί. Έτσι, ο καθένας έχει μια ιδιαιτερότητα. Αυτή την ιδιαιτερότητα πρέπει να την εκμεταλλευτείς και να βγάλεις κάτι όμορφο στην εκπομπή. Ακούσουμε... Δεν μπορείς να μαζεύεις 15 άτομα εκεί πέρα μέσα και να φωνάζεις, να τσιρίζεις, να γκαρίζεις, να κλείνει ο άλλος τηλεόραση γιατί δεν καταλαβαίνει τι λέει. Έτσι, 4 το πολύ και καλούς. Σε κάθε εκπομπή θες να τους κάνεις ανακυκλώμενους. Κάτσε ανακυκλώμενους, να έχεις 8 αλλαγές όπως κάνεις στο ποδόσφαιρο. Δεν γίνεται να φέρεις 7 άτομα εκεί πέρα. Και σε λίγο θα βάζεις και 8 κάμερα. Έλα, Γιώργο. Ναι. Καλησπέρα. Εντάξει, αυτά τα έχω συζητήσει και εγώ με τον Κώστα, έχει τις δικές του απόψεις. Δεν θα αναφερθούμε σε αυτό τώρα. Εκπομπή του είναι δικαίωμά του. Έτσι, ακριβώς είναι δικαίωμά του. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Είναι δικαίωμά μου, ρε φίλε. Ναι, καλά, εντάξει. Ναι, λέω, το έχει καλά. Ο Βασίλη, το έχει εκείνο. Καλά, λέω, κάνεις. Για τα στραγάλια, λέει. Τα στραγάλια. Ετοίμαστο λίγο. Άντε, τα στραγάλια. Προχώρα, Γιώργη. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Καταρχήν, εγώ προσωπικά, γιατί δεν είχε. Το μάτσο έγινε Δευτέρα. Θα το έκανα και την Κυριακή, αλλά το κάνω ήδη από τώρα πρώτα. Να ζητήσω ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη από πολύ κόσμο. Στεναχωρήσαμε πολύ κόσμο τη Δευτέρα με το μεγάλο διπλό που πήραμε, γιατί ήταν μεγάλο το διπλό. Πολλοί περιμέναν στη γωνία και μάλιστα πολλοί που φορούσαν ασπρόμαυρα. Εγώ φυσικά εννοείται ήμουν ο πρώτος που έχω πει ότι έχει αδυναμίες η ομάδα. Για συνοπαδούς σου μιλάς, δεν κατάλαβα. Φυσικά, εννοείται. Δεν το καταλαβαίνω. Όχι, δεν μιλάει για συνοπαδούς αρχικά. Όχι, συνοπαδούς για ανθρώπους οι οποίοι περιμένουν στη γωνία για να βγουν και να εκμεταλλευτούν συγκεκριμένες καταστάσεις. Αυτό εννοώ συνοπαδούς. Ναι, οι οποίοι είναι λίγοι. Αναφέρθηκα σε αυτούς εγώ την προηγούμενη Παρασκευή στην εκπομπή. Αναφέρθηκα στους ευκαιριατζίδες. Αναφέρθηκα στους ντεμεκ παουκάρχες. Αναφέρθηκα στους κακοπροαίρετους οι οποίοι περιμένουν στραβή, όπως πολύ σωστά επισήμανε τις ομάδες του ΠΑΟΚ, για να βγουν και να κάνουν τα δικά τους. Έτσι, για ιδίων όφελος. Ευτυχώς είναι αυτοί οι ανόητοι, οι αδαείς, οι ανενημέρωτοι που δεν γνωρίζουν ποιο είναι το συμφέρον του συλλόγου. Είναι πάρα πολύ λίγοι και είναι θέμα χρόνου να εξατμιστούν. Όπως εξατμίστηκε και γκρεμίστηκε η κοκκινοπρασινοκίτρινη παράγκα, είναι θέμα χρόνου και αυτοί. Και οι χαρτζηλικάκηδες, μερικοί χαρτζηλικάκηδες και μερικά βολεμένα καλά παιδάκια, οι οποίοι κοντέψαν να πατήσουν τη γλώσσα τους, είναι θέμα χρόνου με Ιβάν Σαββίδη να εξατμιστούν. Και να το γουστάρουμε κιόλα.
Έτσι. Συγγνώμη, ναι, εγώ δεν πειράζει. Εγώ προσωπικά κιόλας είχα πει και την προηγούμενη Κυριακή μετά την ήττα στην Ευρώπη να μην βγει κάποιος να μου πει κάποια πράγματα. Εγώ έχω πει και τις αδυναμίες, αυτά που πιστεύω ότι είναι λάθος και την άποψή μου, αν θες και για τον προπονητή, αλλά δεν ήταν αυτή η ώρα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Γι' αυτό ήταν λοιπόν μεγάλο το διπλό. Συνεχίζουμε πολύ δυνατά. Πιστεύω ότι η διοίκηση με τη σύσκεψη που έκανε στο Μακεδονία Παλάς θα πάρει τα απαιτούμενα μέτρα για να συνεχίσουμε έτσι και γιατί όχι να γίνουμε και ακόμα καλύτεροι. Τώρα θα μου πεις, όταν έχουμε μια ισοπαλία στο πρωτάθλημα, θα μου πει ο άλλος, καλά, πόσο καλύτεροι μπορούμε να γίνουμε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι αυτή τη στιγμή ότι η ψυχολογία μας είναι πολύ καλή. Θέλουμε, εννοείται, την Κυριακή σοβαρότητα πάνω απ' όλα στο μάτς με τα Γιάννενα. Να είμαστε όλοι εκεί να αποχαιρετήσουμε την ομάδα, να χειροκροτήσουμε την ομάδα και να την αποχαιρετήσουμε πλέον για τις γιορτές. Και φυσικά αυτό που έχω πει και το λέω και θα το ξαναπώ. Την μεθεπόμενη αγωνιστική που γυρνάμε από τα φαγητά και από τα μελομακάρονα και από αυτά, εγώ που έλεγα πάντα κρατάτε χαμηλά την μπάλα και δεν τελείωσε ακόμα και τίποτε δεν κρίθηκε, παίζετε το μισό πρωτάθλημα. Θα πάμε σε μια έδρα που οι φίλαθλοί της μας περιμένουν με το μαχαίρι στα δόντια. Που ο τερματοφύλακας τους πέρσι, όταν μας κέρδιζαν 3-2 στο 90 φεύγα, χτυπούσε το άντε να μπω το στήθος του και φώναζε «Δεν θα περάσουν από εδώ». Έχουν πρόεδρο έναν... Βεβαίως. Έχουν πρόεδρο έναν κύριο ο οποίος... Α, μετά το επόμενο. Ναι, το επόμενο. 12 του μηνός παίζει. Ναι, είναι Αστέρας Τρίπολης ΠΑΟ. 12 Ιανουαρίου. Ναι, ναι. Κυριακή. Η Τρίπολη, να πούμε ότι μόλις έβγε ο Σάββας Παντελίδης, είχε κάνει 4-4. Ναι, κάνει 4-4. Πραγματικά με ο Τσαλάν. Όχι, λέω μπράβο του. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Ο Λούζερ. Ο Τσαλάν. Όχι, άλλο φάνηκε ότι είναι Λούζερ. Ο Τσαλάν φαίνεται ότι είναι πολύ νίκη. 4-4. Τι δουλειά είναι. Άλλο έκανε δύο μπουλκουμέδε απάνω του. Να μην ξεχνάμε φυσικά πού ανήκει αυτή η ομάδα. Ποιου υποστηρίζουν. Ναι. Δεν είναι τυχαίο ότι στη διοίκηση είναι ένα κύριο ο οποίο δεν είπαμε εμεί τίποτα. Είχε διατητεύσει και τη Ριζούπολη κάποτε. Θύμισε το όνομά του, κύριε. Ο κύριο Μποροβίλο. Ο οποίο δεν είναι τυχαίο ότι η πράσινη μερίδα των οπαδών τον ονομάζει ο κύριο. Δεν υιοθετώ. Τον ονομάζει ο κύριο Μποροθρύλο. Ωραία. Ναι. Προφανώ και... για να πω και εγώ συζήτηση. Να πεις, καλά, ναι. Για καζούρα το κάνουν, ναι, έτσι προ Θεού. Ωραία. Και εγώ λέω ότι αν υπάρχει αντίθετα, προφανώ θέλετε να πηγαίνετε σε έδρες σε στυλ Γιάννενα που θα ανοίγουν οι πόρτες, θα βαράτε και όποιος να είναι θα μπαίνετε μέσα. Ο πρόεδρος δεν θα βγάζει τίποτα, δεν θα βγάζει καμιά ανακοίνωση. Και όταν τελειώνει το μάτς και υπάρχει κατακραυγή των τοπικών φιλάθλων, μετά από μια μισή μέρα να θυμάται ότι κάτι έγινε στην πόλη, να περνάτε αέρα. Τέτοιες έδρες θέλετε. Όχι, έτσι. Δεν είπα εγώ αυτό. Δεν θέλετε να μην χτυπάει ο άλλος στο στήθος του να λέει κέρδισα τον ΠΑΟΚ. Θέλετε έδρες. Μια χαρά. Για σουφάκια. Αυτό κατάλαβες. Τι κατάλαβα. Όχι, εγώ γιατί σου... σε πειράζει που χτύπησε το τι έπρεπε. Δεν με πειράζει. Λέω ότι πάμε σε μια τέτοια έδρα σκληρή, η οποία θα είναι εναντίον μας και πρέπει να πάρουμε έτσι το διπλό. Έτσι έπρεπε να είναι όλες οι έδρες με όλες τις ομάδες. Συμφωνώ. Τι θα πει. Τι θα πει. Δεν το κατάλαβα. Εννοείται. Και φυσικά εννοείται να το πω λίγο και στον αέρα, γιατί το έχω πει εκτός αέρα και πολλοί με βρίζανε κιόλας κτλ. Στον τελικό Ολυμπιακός Αστέρας Τρίπολης. Έτσι πως του συμπεριφέρθηκε ο Ολυμπιακός, ήταν η μοναδική φορά που ούρλιαζα τόσο όταν έβαλε ο Ολυμπιακός τον γκολ από τη χαρά μου. Που νομίζαν ότι μένει φοιτητής γάβρος στην πολυκατοικία. Έτσι έπρεπε να σας φερθεί εσείς που στηρίζατε τον Ολυμπιακό. Καλά σας έκανε τότε ο διαιτητής, δεν θυμάμαι ποιος ήταν, και ο κύριος Μανιάτης που άπλωσε τη χερούκλα. Διάχος πρέπει λοιπόν, να έχω δηλώσεις του Προέδρου Παζιάννη, για να δείτε πόσο καλές σχέσεις έχουμε που λέει ο κύριος Ζάχος. Χριστοβασίλης. Ναι. Είναι απέσιος ο Ίβιτς να το συμμορφώσει ο ΠΑΟΚ. Ναι. Ο πότε πρόεδρος του Παζιάννενα Χριστοβασίλης ήταν εκτός εαυτού με τον προπονητή Βλάνταν Ίβιτς. Μετά είχε... ο τέλος του αγώνα. Δεν... ένταση ανάμεσα και στο Σκόνδρα, ο οποίος έπαιζε στα Γιάννενα, και το Σέρβο τεχνικό. Εντάξει. Ναι. Θες να διαβάσουμε τις δηλώσεις, τι είπε. Τι είναι αυτό, απόδειξε τι είναι. Όχι, είναι αυτός οι καλές σχέσεις που έχει. Σε σηκώθηκε ο ΠΑΟΚ, αυτό καταρχήν πριν δύο μετά Γιάννενα. Εγώ λέω ότι απέρσι. Άκουσε λίγο τώρα. Πέρσι. Εντάξει, για πέρσι. Ναι, γιατί και μέχρι πριν το μάτσο του Ατρομήτου μας λέγατε ότι θα ανοίξουν τα πόδια. Ποιο μάτς. Στη Ριζού, στην. 10 βαθμούς διαφορά. Στο Περιστέρι. Στο Περιστέρι. Και ήττα το περίμενα αυτό. Στο Περιστέρι. Και άσο το λέγατε ότι θα ανοίξει τα πόδια το Περιστέρι. Και άσο το περίμενα. Έχεις αβάντζο Ατρόμητος. Βέβαια. Γιατί λοιπόν, αποφασίστε. Γιατί ένα πόντο. Ένα πόντο λιγότερο θα έχει. Είναι η μόνη ομάδα που έκοψε βαθμούς από τον ΠΑΟΚ στο φετινό πρωτάθλημα και αποφασίστε τελικά. Αποφασίστε τελικά ποιες ομάδες είναι δορυφόροι του ΠΑΟΚ και βγάλετε καμιά ανακοίνωση εκεί στο All About Άρης να μας πείτε. Ποιες είναι οι ομάδες δορυφόροι του ΠΑΟΚ. Μπορούν να μας πούνε. Γιατί αποδεικνύεται ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει καμία ομάδα δορυφόρο.
Ο Άρης έχει, ο Άρης. Ο Άρης δεν ξέρω αν έχει. Ο Άρης δεν έχει τη δύναμη να έχει ομάδες δορυφόρους. Είναι δορυφόρος. Έτσι. Ότι καλά, αφού κέρδισε, με έλεγες τα εκτός. Δεν είναι δορυφόρος, δούριος ύπος είναι. Ωραία. Εντάξει. Μα με έλεγες ότι έπαιξε φιλικά. Άρα και τι? Να σου αποδείξω και κάτι σε αυτό. Ο Άρης που έχει παίξει φιλικά, ο Πάουκ δεν έχει παίξει φιλικά. Φιλικό με την ΑΕΚ έχει παίξει σίγουρα. Όχι, τα άλλα που κέρδισε τα τρία μου είπε, τις τρεις νίκες του Άρη ήταν. Με τη Λαμία σου είπα. Ήταν φιλικό. Με την ΑΕΚ, με τον Ολυμπιακό είναι τρία φιλικά για μένα. Και σου είπα πριν παίξει με ΑΕΚ και Ολυμπιακό ότι. Αυτά τα τέσσερα μάτς βάλε 0 βαθμούς από τώρα. Ωραία. Εντός εκτός. Δεν το παίζει ένα σχηματάκι, αλλά δεν παίζει ένα σχηματάκι. Το ξέχασα αυτό. Έτσι, και για να σου αποδείξω αυτά που λες, μου έδωσε ωραία πάσα τώρα ο φίλος ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι ωραίος. Έτσι. Ποια είναι η πάσα. Ποια είναι η πάσα. Ποιος είναι ο πρόεδρος ομάδος Θεσσαλονίκης που στη νίκη 3-2 στα τελευταία λεπτά στα Χασομέρια Αστέρας Τρίπολης ΠΑΟΚ πανηγύριζε τον κόλ της Τρίπολης. Ναι, και υπάρχει είναι. Φωτογραφία. Ναι. Ο οποίος είχε δηλωμένος Ολυμπιακός από μικρό παιδί. Αχα, άντε πάλι τα ίδια. Ο πρόεδρος του Άρη, ο κύριος Καρυπίδης. Δεν πανηγύριζε. Δεν θα απαντήσω. Δεν θυμάμαι τη φωτογραφία. Θυμάσαι τη φωτογραφία που έκανε. 100, δεν πανηγύρισε 100 γιατί. 100 εκπομπές έχουμε κάνει, το έχει πει 80. Μα είναι πρόεδρος του Άρη και πανηγυρίζει γιατί χάνει ο ΠΑΟΚ, αλλά όχι γιατί χάνει ο ΠΑΟΚ μόνο. Πανηγυρίζει. Εσύ ξέρεις ότι πανηγυρίζει για τον ΠΑΟΚ. Την ίδια ώρα έπαιζε ο Άρης. Να ολοκληρώσω. Πανηγυρίζει. Να ολοκληρώσω. Να ολοκληρώσω. Το ίδιο θα σου πει που να θα πω εγώ. Ολοκληρώσω. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Όχι, δεν να ολοκληρώσω. Το ίδιο θα σου πει που θα πω εγώ. Να ολοκληρώσω πρώτα και μετά. Έλα, ο κύριος. Έτσι. Δεν πανηγυρίζει. Μισό λεπτό, κύριε Παπαδόπουλε. Επιτρέψτε μου. Δεν πανηγυρίζει γιατί χάνει ο ΠΑΟΚ. Πανηγυρίζει γιατί με την ήττα του ΠΑΟΚ διεκδικεί το πρωτάθλημα Ολυμπιακός, η αγαπημένη του ομάδα από μικρό παιδί, κατά τη δήλωσή του. Ολυμπιακός ήταν εκτός, ρε, η ΑΕΚ ήταν. Λάθος κάνεις. Ελάτε πιο εδώ. Ελάτε. Δεν ακούγομαι. Ακούγεται. Για τον κύριο Καρυπίδη, ο κύριος Σαββίδης, ο νεαρός, τι έκανε έξω το Χαριλάου βραδιά. Εντάξει, έχουμε πει, Νίκο, αυτό το έκανε σε κανένα αγώνα δεν το έκανε. Ακόμη χειρότερο. Το έκανε μεσάνυχτα. Και για μένα ήταν κατακριτέο. Και αν θέλει να σπρώμε τις πτήσεις που όταν έκανα τις εκπομπές. Είπα ότι αν θες να σε χειροκροτήσω εγώ, πάνε μόνος σου έξω από την Παπαναστασίου. Έτσι, και βγες και πες, κάνεις συνθήματα, κάνε το μάγκα. Μην πας με φουσκωτούς και με τρεις Μερσεντές από πίσω σου και έξι άτομα. Άμα είσαι μάγκας και θες να πικάρεις τους Αριανούς, που για μένα ήταν κατάπτυστο εκείνη την εποχή, γιατί ίσως σε άλλη κατηγορία δεν τον πειράζεις όταν είναι αδύναμος ο αντίπαλος. Και αυτό σωστό. Έτσι, όμορφα και ωραία. Ήτανε φάουλ του πιτσιρικά. Ορίστε. Τι είχε πει. Έχει πει πλέον ότι έχει γίνει Άρης. Το έχει πει, αν δεν ενδιαφέρει. Τι έχει γίνει Άρης. Δεν τον ενδιαφέρει. Α, ο Καρυπίδης. Ο Σαββίδης τι ήταν δηλαδή πριν πάω. Ο Σαββίδης δεν δήλωσε ότι είναι Παναθηναϊκός από μικρό παιδί. Ούτε ΑΕΚ από μικρό παιδί. Ο Σαββίδης πήγε να πάρει τον Άρη και δεν τον δώσανε, δεν νομίζω να ήταν ΠΑΟΚ. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αλλά εσύ αν πιστεύεις ότι ο Σαββίδης θα άφηνε το 70% της πόλης. Ναι, αυτό είναι δικαίωμα. Και θα άφηνε το 18, ξέρω εγώ. Αυτά είναι δικά σου. Εντάξει. Α, όχι. Πρέπει να τον έχετε. Πρέπει να τον έτσι να είναι που δεν είναι. Ναι. Το 6, μετά, το 2006 κλωτσιδών το διώξατε. Δεν έφυγε καθόλου. Κλωτσιδών δεν έφυγε. Αντί κλωτσιδών σμπροξηματιών. Α, Ματζιούκης. Τι θέλει ο Ματζιούκης τώρα και την ώρα που μαλώνουμε. Έλα. Τι έγινε, 0-1. Έλα, θα σα χωρίσω. 0-1 έγινε, τι. Έλα. Είπαμε να σε βγάλουμε, εμείς τι θες. Τζάχο. Ναι. Τώρα θα σου λέγα. Έλα, εντάξει, επειδή χάνω το άλλο που έπαιξα, άντε, κερδίστε, άντε. Τι με νοιάζει, ρε, τι έπαιξα. Για να δεις τι καλός είμαι, κερδίσε 3-0, ρε. Θέλω όταν παίζει η ομάδα σου να είναι κάποιος στο στούντιο και να λέει ότι έπαιξε τον αντίπαλο. Κοίτα, άμα έπαιξε τα λεφτά του παίζει, τι να κάνω εγώ. Ότι δεν παίζει. Είναι τυχερός που δεν παίζει ο στίχημα. Αυτό θα γινόταν συνέχεια κάθε μέρα. Αυτός δεν είπε τον Άρη ότι θα χάσει. Θα βάλω, λέει, 10 ευρώ και έχασε. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι αυτά. Πάμε. Εισακούστηκα στον κύριο. Και εσύ σε ό,τι προβλέψεις κάνεις τα τελευταία, ειδικά για το εξωτερικό, μέσα έπεσε. Είδες. Άρα τι θέλεις. Θα κερδίσει ο Ηρακλής. Α, 3-0 σου είπα. 1-3 βρήκε ο μεγάλος τρέγια το Μπέρι Λίβερπουλ. Να μας το λέει. Και το 1-1 την Ίντερ βρήκα. Μπράβο. Έλα, άσον άνθρωπο. Λοιπόν, να πούμε ότι βραβεύτηκαν από την ΠΑΕ Ηρακλής ο Γιάννης Λουκίνας και ο Μιχάλης Μπουκουβάλας. Ωραία κίνηση. Δύο ποδοσφαιριστές που βοήθησαν πολύ την ομάδα τότε στην πορεία της ανόδου το 2015 και γενικά έχουν αγαπηθεί από τον κόσμο του Ηρακλή. Μακάρι να ήταν τέτοιες οι συνθήκες και να μπορούσαν κάποια στιγμή, νομίζω το θέλουν και οι ίδιοι, να επιστρέψουν ξανά στην ομάδα. Μια σέντρα τώρα καλή, ο Ρόβας, πολύ μεγάλη ευκαιρία, δεύτερη προσπάθεια,
η μπάλα καταλήγει έξω. Τι τεράστια είναι φάση για τον Ηρακλή στο 49. Τι έχασε. Από την σέντρα του δεξιά. Πώς το έχασες. Με διπλή προβολή, με ένα καρατέκα λίγο. Ναι, ναι, πραγματικά. Δηλαδή από εκεί δεν χάνεται, ρε φίλε. Κι όμως χάθηκε. Κι όμως χάθηκε. Κρίμα. Εξουδετερωμένος ήταν ο νεόφυτος, τρίτη μεγάλη ευκαιρία. Συνολικά δεύτερη πολύ μεγάλη. Εγώ σου λέω αυτό που λέγαμε στην αρχή, Γιώργο. Τα δύο να μπαίνανε, τα δύο ρε φίλε από τα τρία να μπαίνανε, γιατί και του Χασομέρη είναι ευκαιρία. Άρα. Τα και αν είχαμε τώρα στο 49 2-0, ναι, με αυτό. Μιλούσαμε αλλιώς. Ματάρα θα είχαμε. Ματάρα. Αλλαγές δεν έχουν γίνει, αλλά ο Ηρακλής μπήκε καλά, όπως επαναλαμβάνω για όσους δεν έχουν εικόνα ή δεν μας έχουν ακούσει καθόλου στο πρώτο μέρος. Ο Ηρακλής ήταν καλύτερος, πατούσε καλύτερα και φαίνεται ότι και οι ποδοσφαιριστές που έχουν μπει μέσα, ο Γρηγοριάδης σταθερός κάτω από τα δοκάρια, γιατί ο Βοσνιάδης δυστυχώς ό,τι πήγαινε μέσα έγραφε το τελευταίο διάστημα που έπαιζε βασικό στην ομάδα. Ναι. Ο Κοστούλας που παίζει πρώτη φορά, κάποια άλλα παιδιά που είναι στην εντεκάδα, ο Γιαννίτσης που πάει πάρα πολύ καλά, που είχε καιρό να παίξει, ο Γιαννίτσης έχει να παίξει από το κύπελο με τον Ατρόμητο. Οι επιλογές του Τάσου του Κατσαμπή είναι κανονικότατες. Μπορεί να μην συνεχίζει να είναι αυτός ο προπονητής και να είναι υπηρεσιακός σήμερα ο γενικός αρχηγός του Ηρακλή κατά τα άλλα. Από αύριο θα πιάσει δουλειά ο Ρόκα. Αλλά θέλω να πω ότι οι παίκτες σήμερα και πάθος έχουν και τρεξίματα έχουν και όρεξη έχουν. Θέλουν να δείξουν πράγματα. Τώρα θέλουν να τα δείξουν επειδή άλλαξε πάλι ο προπονητής. Θέλουν να τα δείξουν επειδή γνωρίζουν ότι αρκετοί από αυτούς θα τους καλέσει η διοίκηση να τους λύσει το συμβόλαιο. Όπως και να έχει, βλέπουμε σήμερα έναν Ηρακλή κανονικό, που μπορεί να μην κερδίζει το Παζιάννα, που είναι ομάδα βέβαια που παίζει μια κατηγορία από πάνω, αλλά τουλάχιστον υπάρχει διάθεση από τους ποδοσφαιριστές και σε ένα κακό γήπεδο με κακές καιρικές συνθήκες αυτό το χιονόδρο ρίχνει πολύ πράγμα. Πέφτει συνεχόμενα. Μάλιστα. Είμαστε στο 51ο λεπτό. Ετοιμάζει αλλαγή τον Κλέιτον ο Τάσος Κατσαμπής, ενώ ζέσταμα κάνουν ακόμα δύο ποδοσφαιριστές, αλλά ο Κλέιτον είναι πιο κοντά στον πάγκο. Δεν ξέρω, ίσως είναι αυτός που θα περάσει νωρίτερα. Ο Κλέιτον προέρχεται και από τραυματισμό. Ήταν έξω στα προηγούμενα δύο παιχνίδια. Τώρα βρίσκεται στο πάγκο και έχει ξεκινήσει και αυτός, έχει σηκωθεί να ξεκινήσει. Ωραία. Ζέσταμα. Ωραία, Γιώργο, θα ξανακάνουμε σύνδεση μαζί, έτσι, ανά πάσα στιγμή. Ούτως ή άλλως έχετε εικόνα. Ναι, οπότε έχουμε και εικόνα, βεβαίως. Για να μην χάσουμε κάτι, θα επανέλθουμε σε λίγο. Εντάξει, να είστε καλά, κύριε Μαντζιούγκη. Να είστε καλά. Για να ενημερώσουμε τους φίλους, για όσους συντονίστηκαν τώρα, Ηρακλής Παζιάννινα στο Καφτατζόγλιο, στο Εθνικό Καφτατζόγλιο στάδιο, στο 51-0-0. Ωραία. Ο Ηρακλής είναι πολύ καλύτερος και έχει χάσει τρεις ευκαιρίες, οι δύο είναι κλασικές για γκολ. Θα μπορούσε να ήταν κάλλιστα 2-0 και να ταινίζει το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία όσον αφορά το συγκεκριμένο, το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ξαναθυμήθηκε τα νιάτα του, έγινε δικηγόρος του Ηρακλή. Όχι, ρε φίλε, σήμερα επειδή κάναμε μισή ώρα του Γιώργου την εκπομπή. Και είχατε πολύ. Ναι, εντάξει, δεν μπορούμε. Ακούνε και οι φίλοι του Ηρακλή. Δεν γίνεται. Εντάξει, πώς ναι, όχι. Πώς εντάξει, πώς να πούμε λίγο για επικαιρότητα. Ναι. Ωραία. Για επικαιρότητα, μόλις άραψε ο καυγάς, μας πήρε. Μας πήρε ο Ματζιούγκη. Καλά, μαλώναμε. Για λέγε, ρε Γιώργη. Λοιπόν, καταρχήν σήμερα να πούμε ότι παίζει μεγάλη παοκάρα στο μπάσκετ. Έτσι, πες το. Ένα πολύ μεγάλο μάτς με τη Βόνη. Ο ΠΑΟΚ που και εκεί κάποιοι τον ήθελαν ξεγραμμένο και έκανε συνεχόμενες νίκες με έναν πολύ μεγάλο προπονητή πλέον και είναι η καλύτερη διαδοχή που μπορούσαμε να έχουμε με το Σούλη, από το Σούλη το Μαρκόπουλο. Ωραία. Δείχνει ότι χτίζει τον ΠΑΟΚ που θέλουμε με αυτά τα λίγα λεφτά. Γιώργη, γιατί το λες στο μικρόφωνο, στείλε 34 SMS, είναι 34 που πάνε στο. Καλά, εντάξει, στο, τώρα, όχι. Άστο, πηγαίνω συνέχεια στον μπάσκετ. Α, γίνει περισσότερο τώρα, πώς ναι, άστο τώρα, 34 SMS. Έλα, πάντως και στο Παλέντε Σπορ δεν πάμε παραπάνω. Στο Παλέντε Σπορ εσείς φέτος καταφέρατε να μην έχετε νίκη εντός έδρας. Πέφτουν. Νίκη εντός έδρας δεν έχει. Ποιος παίξαμε όμως έχουμε παίξει.
Με ποιους έχουμε παίξει. Ο Αυτοκράτορ πέφτει. Έχει παίξει Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ναι. ΑΕΚ. Ναι. Στους πρώτους τέσσερις έχει παίξει. Ναι. Και του Περιστέρη. Ναι. Εντάξει, δεν θα πω τίποτα. Από αυτούς τέσσερις έχει και... παίξει. Και... και. Εσύ θα τον κερδίσει τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, αν έπαιζε. Τον Παναθηναϊκό έχασα. Έχασε ήδη και έχασε πολύ εύκολα. Και εύκολα. Εγώ πιο δύσκολα έχασα από τον Παναθηναϊκό. Δεν λέει κάτι αυτό. Εντάξει, και εγώ πέρσι τον κέρδισα τον Ολυμπιακό. Σωστό. Σωστό, δεν λέει κάτι. Εμένα είτε να ένα πόντο χάσει είτε 30. Ένα ανάποδα με σφίριξαν. Λοιπόν. Εσύ τι γελάς. Sorry, δεν κρατήθηκα, εντάξει. Κάτι, το είδες, το είδες, ρε φίλε. Το είδες, λέει, μέσα ήταν ο άνθρωπος. Αυτός ο, πώς τον κορομιλάς. Δηλαδή οι δύο είναι μπροστά στη φάση. Δύο, δηλαδή να μην φτάσει ο Πάκος 5 πόντους. Οι δύο όντως είναι μπροστά στη φάση. Ο άλλος είναι στην απέναντι μπασκέτα και σφυράει από το κέντρο. Έλαντε. Ναι. Δηλαδή αυτό δηλαδή έγινε τρεις φορές αυτό το πράγμα. Εντάξει, τώρα για να πούμε λίγο μια αλήθεια. Και ναι, ο ΠΑΟΚ και ο Άρης όταν ήταν δυνατοί, ναι, όταν κινδύνευαν σε κάποιες έδρες είχα σφυρίγματα. Ωραία. Δεν θα ξεχάσω ένα Παναθηναϊκό ΠΑΟΚ που είχα παρευρεθεί στον τάφο του Ιδού. Άσε να πει αυτό που θέλει. Εγώ στον τάφο του Ιδού κερδίσαμε. Ένα σημείο, ναι, βέβαια. Κάνανε κάποια φάουλ οι δικοί μας, δεν τα δίνει ο διαιτητής. Βέβαια μετά φάνηκε η διαφορά της ποιότητας και τους πήραμε τους Παναθηναϊκούς. Ναι, σου λέει ότι όποιος είναι, ρε παιδί μου, δυνατός, παίρνει και κάποιο σφύριγμα. Ο τάφος του Ιδού τη ΑΕΚ δεν ήταν. Όχι, του Παναθηναϊκού. Κάτω από το γήπεδο του Λεωφόρου. Κάτω από το γήπεδο του Λεωφόρου ήταν. Αυτό υπάρχει ακόμη, δεν γίνονται παιχνίδια. Υπάρχει, αλλά δεν σίγουρα. Νομίζω ότι παίζει γυναικεία τώρα ομάδα του Παναθηναϊκού. Μπάσκετ εκεί. Νομίζω εκεί ήταν, εκεί ήταν και όταν έπαιζε ο Παναθηναϊκός στο πρωταθλητρών με το πιο μακρύ δευτερόλεπτο, με τον Κόντο. Αν το θυμάσαι. Τι λέω, τι να το θυμάσαι. Τα ιστορικά δεν τα ξέρω. Μικρός, τα μικρός. Πόσο είσαι, Γιώργο, έτσι αν επιτρέπετε. 38 εσύ ως πλέον. 38, πιο μικρός δείχνεις. Άμα ξέρεις λίγο για το Μόση που είσαι σαν τζιχανιστής, κατά τα άλλα είσαι μια χαρά. Εγώ το είπε και μέσα τον έπιασα, μήπως είναι ζωσμένος. Κάτσε. Στο λεωφορείο, όταν μπαίνει στο λεωφορείο και είναι Ζίγκα. Και βλέπεις κάτι τέτοιο, ένα μέτρο γύρω έχει ακτίνα δράση. Ένα δρόμο η δουλειά. Λοιπόν, ποτέ δεν τον κλέψουμε το φόρτο. Εντάξει, εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο, ένας λόγος που ήρθα να ρωτήσω και τον Ζάχο, επειδή και πολλούς φίλους μου τους ρωτάω, γιατί διαμαρτύρεστε εσείς οι Αργιανοί, αφού με βάση αυτά που λέτε, είστε εντός στόχων. Εντάξει, να σου πω λίγο κάτι. Η λογική του πέμπτου, γι' αυτό καμιά ομάδα είναι πέμπτη, γιατί θα χάσει και εντός. Ναι. Θα χάσει και εκτός. Καμιά ομάδα, sorry λίγο να τελειώσω. Ναι, καμιά ομάδα που είναι πέμπτη-έκτη δεν έχει αέρα την έδρα της να τα πάρει όλα τα μάτια. Σωστό αυτό που λες. Σωστό. Ναι, αλλά ο Άρης έχει χάσει παιχνίδια και πώς λέμε, βαθμούς, οι οποίοι ήταν. Δηλαδή τώρα αυτό το παιχνίδι που πέρασε. Για να αναφερθούμε και λίγο. Έκανε, στην ουσία έχει βάλει 3 αυτογκολ. Των οποίων σε μία φάση 2 αυτογκολ. Δεν μπορεί να γίνονται αυτά τα λάθη, τα είδες νομίζω, δεν χρειάζεται να σου πω. Δηλαδή, λάθη τα οποία. Μόνο αυτό το μάτς να είχαμε τώρα, να ήταν ο Άρης δηλαδή, να το έχει κερδίσει και να έχει 22 βαθμούς, δεν σου λέω ότι ήταν στην Ευρώπη ήδη, αλλά σου λέω θα είχε έναν αέρα. Διότι έτσι όπως πάνε τα πράγματα. Έτσι όπως πάνε, πάει τελικό, σε πέρασε. Εντάξει, με πέρασε, μπράβο του. Ωραία, θα δούμε στην τελευταία αγωνιστική. Άμα με περάσει, δεν ήταν καλύτερο. Τι θα κάνουμε. Ένα του είσαι. Ωραία, ρε φίλε. Αν με περάσει ο Πανετολικό τελευταία αγωνιστική, θα πει ότι ήταν καλύτερο από εμά. Είσαι τυχερό που δεν κέρδισε ο Πανιόνιο, σε περνούσε και ο Πανιόνιο. Και τι να κάνουμε τώρα. Η Τρίπολη έφτασε. Η Τρίπολη με Παράσκο, ο Τσαλάν. Ωραία. Σ' έφτασε. Ωραία. Λέω εγώ. Εντάξει, ο διάκοπο δεν πειράζει, εγώ σε διακόπτω. Λέω ότι ο Άρης έχει χάσει κάποια παιχνίδια με αστείε φάσει και με δικά του λάθη. Όχι ότι ήταν καλύτερο ο άλλο ο αντίπαλο. Με δικά του αυτοκτονικά λάθη. Όπως το παιχνίδι αυτό. Δεν μπορεί να γίνονται αυτά τα λάθη. Πιστεύω εσύ να έπαιζες, εγώ και ο Τάσος. Αυτό το λάθος που έκανε ο Δελτζής δεν το κάνουμε. Εγώ δεν το κάνω, ρε φίλε. Διώξε την μπάλα, car out. Μην τη γυρνάς πίσω. Παιδικά λάθη. Έχεις πάρει και κάποια μάτσα όμως και με την τύχη. Ποια ήταν, με τη Λάρισα. Δεν έβαζε 2 γκολ με το στήθο που τα βάζει. Πώς τα βάζει. Με τη Λάρισα ήμουν τυχερό. Με τη Λάρισα ήμουν λεβαδιακό. Με τη Λάρισα ήμουν τυχερό. Δεν ήμουν καλύτερο ο Άρης από τη Λάρισα. Ποιον έβαλε με το στήθο γκολ. Με τη Λάρισα. Ήμουν τυχερό με τη Λάρισα. Με τη Λάρισα δεν έχασε την κλασική ευκαιρία εκεί να σε κάνει το μήνυμα. Μία ευκαιρία είχα 90 λεπτά και ήμουν τυχερό. Εσύ έβαλε γκολ με το στήθο. Με το στήθο δεν θα το βάλει. Φίλε στο στήθο του. Άμα το έκανε ο πρίγκιπ σα μέσα. Γιατί πρίξε να πούμε τον Πρίγιοβιτς. Το έκανε με το στήθος. Αν το έκανε ο Πρίγιοβιτς θα το ήθελε. Το έκανε ο Γιουνές, δεν το ήθελε. Γιουνές. Το έκανε κατά λάθος. Ο loser που χάνει τα πέναλτι. Είναι αυτός που χάνει τα πέναλτι και λαλείς τώρα. Αλλιώς δεν θα λαλούσες. Τι να σε κάνω. Δίκιο έχεις. Και εγώ το ίδιο θα έλεγα. Λοιπόν, άρα αυτό που λέει ο Γιώργος. Ναι, άλλο αυτό σωστό είναι. Έχει πιο ποιότητα. Γιατί εγώ λέω και πιο ποιότητα. Μα έχει πιο πολύ ποιότητα και πιο πολλές εναλλακτικές λύσεις. Αυτό το μπεχταρά το Διαμαντόπουλο,
Τον έχετε ξεχωρίσει τον πάγκο αυτό το παιχτράκι. Τα τραυματίε το... είναι διαμαντού. Βράση τι είναι τώρα και που δεν ήταν. Και ήλα... λέω, διαφορά ποιότητα φυσικά. Υπάρχει περισσότερε λύσει εσύ και πιο ποιοτέ. Ποιοτικέ. Αυτό βέβαια ανέβαζε το πέναλτι ο άλλο, ο Γιουνέ. Γκολ, θα... γκολ για τον Ηρακλή. Γκολ για τον Ηρακλή. Έλα, βγάλε Ματσιούκη. Βγάλε Ματσιούκη. Γκολ για τον Ηρακλή στο 58. Χαμό στι κερκίδε. Εγώ τον είπα τρία μέρε. Δεν με ακούει. Ο Ρόβα, μεγάλο. 1-0 ο Ηρακλής, δεν ξέρω αν προλαβαίνει. Γιατί όλα γίνονται. Όλα γίνονται. 4-0 θέλει ο Ηρακλής. Ποδόσφαιρο. Έλα, Γιώργη, το περιέγραψα. Πάρα πολύ ωραίο γκολ του Χρήστου Ρόβα. Μήπως να είμαστε, να είμαι μόνιμα στον αέρα και να παρεμβαίνω. Όχι, στον αέρα δεν έβαλες γκολ, μαύρη γάτα εσύ. Να κλείνεις και θα σε παίρνουμε εμείς. Ναι, αλλά έτσι θα τα χάνουμε τα live, δεν γίνεται. Ναι, τότε έπρεπε να πει στον σταθμό να κάνει μετάδοση όλο το μάτς. Να μην ερχόμασταν. Ποιος θα ήταν στο στούντιο, εγώ. Εσύ. Το ίδιο δεν είναι. Και με στο γήπεδο. Στο γήπεδο. Εσύ πάλι, ο κλόνος. Ας ήταν ο Σλαμάς, ο 60χρονος εκεί. Βάλτε τον 60χρονο. Πιο έμπειρος είναι. Λοιπόν, 1-0 ο Ηρακλής με τον γκολ του Ρόβα στο 58. Ο Ρόβας που πρώτη φορά φέτος βλέπει εντεκάδα και σκοράρει. Δεν ξέρω αν αυτό λέει κάτι. Ξέρετε, έχει γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα για τα 31 γκολ του Ρόβα πέρυσι στην τρίτη εθνική κατηγορία και για το ότι δεν ξεκινούσε συχνά φέτος. Δεν είναι εύκολο να βάλεις 31 γκολ. Στο αρχικό σχήμα. Ο κόσμος φυσικά, ούτε εγώ ούτε εσείς, κανένας μας δεν είναι προπονητής, αλλά η απορία όλων ήταν για το αν μπορούσε σε κάποια ματς, αν όχι σε όλα, να ξεκινήσει βασικός ο Ρόβας. Σήμερα ξεκίνησε. Καλό παιχτάκι είναι αυτός. Καλός είναι. Ωραίος είναι. Και έχει σκοράρει. Εγώ θα σου πω, ας σου πω τώρα Γιώργο, δεν θα σου πω πολύ. Λίγο τυχερός να σου να ρε φίλε. Του Χασομέρη και το άλλο το γκολ να ήταν. Δεν ήθελε πολύ, δεν ήθελε. Ο Πάθη Άννενα δεν είναι καλός. Τι σου έλεγα εγώ στην αρχή. Θα είχες άλλα 30 λεπτά, κοίταξε τώρα. Επιθετικά δεν κατεβαίνει, δηλαδή κάτω από τη μεσαία γραμμή δυσκολεύεται. Στην τρίτη πάσα χάνει την μπάλα. Ναι. Ο Ηρακλής, επαναλαμβάνω, έτσι όπως παίζει σήμερα, με το πάθος που έχει, με τη διάθεση που έχει, με τα τρεξίματα που έχουν οι ποδοσφαιριστές του Τάσου Καταβή στην προκειμένη περίπτωση, γιατί αυτός κάθεται ως υπηρεσιακός στον πάγκο, θα είχε περισσότερους βάθμους στο πρωτάθλημα. Αν έπαιζε όπως παίζει σήμερα. Εγώ βλέπω ότι τα Γιάννενα τα έχετε κάνει κουδούνια σήμερα. Αλήθεια λες. Τι, έχει κατηφόρα έχει το γήπεδο. Βγαίνει, και τώρα βγαίνει μια κόντρα και υπάρχει φάουλ. Θα δοθεί η κίτρινη κάρτα. Ωραία. Να πω ότι υπήρξε αναγκαστική αλλαγή του Κούσικ που πέρασε στην θέση του Νάουμετς στο ξεκίνημα του δεύτερου μηχρόνου για τραυματισμό. Να δούμε αυτό το φάουλ για τον Ηρακλή. Σε καλό σημείο είναι, στο 61ο λεπτό. Σε καλή μεριά, Ζάχο, αυτό που έπαιξες. Χάνω το άλλο, δεν λέω. Εγώ σου έδωσα αυτή, δεν την κάνεις. 3-0 σου είπα. Τι έπαιξες, θύμισέ μου. Τι ημίχρονο δύο τελικό. Δεν ήξερα. Δεν ήξερα ότι και με 3. Και με 3-0 που κρίνονται, έχει ημίχρονο άσο τελικό θα το έπαιζα. Δεν με το ήξερα. Πόσο? 4. Με 4-0. Αυτό λέω. Ότι και 3-0 να χάσουν δεν τους νοιάζει. Το ίδιο λέμε. Από τα αριστερά το φάουλ με τον Πασά. Κάτσε, σε καλό σημείο για τον Ηρακλή. Ο κόσμος είναι στο ημικύκλιο της περιοχής. Εκτελείται. Θα απομακρυνθεί η μπάλα. Και τώρα ο Νάουμετς. Κακή εκτέλεση εκεί που την έστειλε. Κακή εκτέλεση. Ναι, χαμηλά ήταν. Πιο μέσα, τώρα είναι ένα φάουλ που νομίζω ότι δεν πρέπει να ήταν. Ο κύριος Τζαβάρας υπέρ του ΠΑΣ διαμαρτύρεται. Αυτό λέει και ο Τάσος Κατσαμπή, ο οποίος δεν έχει κάτσει ούτε λεπτό. Καθόλου, καθόλου. Καθόλου. Να μην είναι. Ζήτω παιχνίδι περισσότερο, τώρα κακία θα πω, αλλά ίσως είναι και μια αλήθεια, περισσότερο από ότι ο πρώην προπονητής του Ηρακλή, που ήταν και κανονικός προπονητής. Και δεν υπάρχει φάουλ, Γιώργο, έχεις δίκιο απόλυτο. Δεν υπάρχει φάουλ. Έχει πάρει καθαρά την μπάλα. Χωρίς replay το είπα, έτσι. Μόνο ο διαιτητής το είδα. Φίλε, τόσα χρόνια στα γήπεδα είσαι. Έχεις εμπειρία, εννοείται. Εντάξει, εσύ τώρα χωρίς replay δεν είναι εύκολο. Χωρίς replay, αλλά το βρήκες. Σε δικαίωσε. Ευχαριστώ. Είμαστε 62ο λεπτό. Ηρακλής ΠΑΣ για ένα 1-0. Να δούμε τώρα την αντεπίθεση του ΠΑΣ από τα δεξιά. Στην κλίνο Νάουμετς θα κάνει ένα σουτ ψηλά. Δεν υπάρχει καμία ανησυχία για τον Γρηγοριάδη. Όποτε πήγε η μπάλα προς αυτόν, δεν κλείναμε τα μάτια μας, δεν κάναμε το σταυρό μας. Μια χαρά σταθερό είναι το παλικάρι. Συγγενείς μου, συγγενείς μου. Θα επανέλθουμε, είναι. Γιώργο, θα ξαναπανέλθουμε, έτσι, με νέα σύνδεση με το Καφτατζόγλιο. Το 2-0. Εντάξει, έγινε, Γιώργη. Έγινε. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε.
1-0 ο Ηρακλής στο 60. Στο 62. Είναι τόσο καλό ο Κατσιαμπής, γιατί παίρνουν προπονητή, ας τον κρατήσουν. Γιατί παίρνουν. Μια χαρά. Ο Τάσος, ο Κατσιαμπής έχει μεγάλη εμπειρία στα Ελληνικά. Να ανέβει, μακάρι ας πούμε, να ανέβει, να έρθει και στο Χαριλάο. Κακός. Στο δεύτερο γύρο. Κακός. Στο Χαριλάο, άμα θα έρθει. Ναι. Άμα θα έρθει, δεν έχει καλές εμπειρίες τώρα με τον Τάσο. Αυτό λέω. Ακριβώς, ακριβώς. Μπορεί να ανοίξει και κανένα μαγαζί με ορθοπαιδικά απέναντι και να πουλάει τίποτα κολάρα τίποτα, για τα ισχύα αυτά. Νάθηκες και τα οικονομίες. Ξέρω εγώ. Ξέρεις, δεν κολάρο κατσαμπί. Δεν θα γίνει, ρε φίλε, φίρμα. Βάιραλ. Κάτσε καλά. Βάιραλ. Τα μάθαμε και. Μεγάλη ευκαιρία για το Μπας Γιάννενα. 1-0 παραμένει από τον Κλάους Αθανασιάδη. Ο Κλάους να τα κρατήσει για την Κυριακή τα γκολ. Ναι, ναι, ναι. Θα περπατάει. Ο αγαπητός Κλάους. Λοιπόν, τι λέγαμε εσύ. Λέγαμε. Τι λέγαμε, μας έκοψε ο Μαντζίνο. Λέγαμε για τον Μπάου, για τον Άρη και τα λοιπά. Καλά, τον είπε. Αμά ήταν να είμαστε συνέχεια, τι μας είπαν να πούμε. Καταρχήν, θα πούμε για την ανακοίνωση του Σαββίδη για τις μετοχές. Που ευχαρίστησε τον κόσμο. Βεβαίως, θα το πούμε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα το πούμε, βέβαια. Πέστε το. Κοίταξε, έβγαλε μια ανακοίνωση ο πρόεδρος και ευχαρίστησε τους, τους ανθρώπους του, τότε, τους απλούς φιλάθλους που είχαν πάρει μετοχές όταν ο ΠΑΟΚ ήταν σε μηχανική υποστήριξη και χρειαζόταν βοήθεια και χρειαζόντουσαν κάποια χρήματα. Μαζεύτηκαν 2 εκατομμύρια ευρώ τότε, έτσι. Και μάλιστα τους λέει ότι τελείωσε πλέον η γραφειοκρατία και θα μπορούν και αυτοί να έχουν τίτλο ιδιοκτησίας της ομάδας. 14.000 φίλαθλοι της ΠΑΕΠΑΟΚ θα γίνουν κάτοχοι τίτλων ιδιοκτησίας των μετοχών του συλλόγου. Ένας εξ αυτών είμαι και εγώ, να ξέρεις. Έχεις, πόσο ήτανε? Έχω γύρω στα 800 ευρώ μετοχές. Πόσο ήταν μία μετοχή, ρε? 800 ευρώ σου λέω, 30... αυτό σου λέει, μία πόσο είχε? 33 κάπου. Άρα έχεις 25, 24, 25 μετοχές. 800 ευρώ σου λέω πήρα, ρε. 33 ευρώ μου λες μία μετοχή, 25 μετοχές έχει. Δεν ξέρω τώρα πόσο είχε. 800 ευρώ είχα δώσει. Ωραία. Σε καλή μεριά. Και τώρα τι είναι αυτά, δηλαδή αν θες τα πουλάς. Δεν τα ξέρω από αυτά. Εγώ πήγα τότε, λέει, βοηθήσει την ομάδα. Ήταν καλές εποχές τότε. Δουλεύαμε. Είχαμε γκαφρά. Οπότε έδωσε. Καλά. Και βοηθήσαμε. Ναι. Ωραία. Οι τίτλοι αυτή τη ιδιοκτησία θα πιστοποιούν την κυριότητα των μετοχών που αποκτήθηκαν από τους φιλάθλους της ΠΑΕΠΑΟΚ κατά το στάδιο της αύξησης του μετοχικού κεφαλαίου του συλλόγου, το οποίο είχε πραγματοποιηθεί ως έκτακτο μέτρο στήριξης τότε, αν θυμάστε, στην ομάδα στους δύσκολους καιρούς που διένυε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στον φίλο ακροατή και θα τα πούμε. Πάμε. Έχω και εδώ ένα μήνυμα ξεκινήσει... από το φίλο το Μιχάλη. Ναι, μετά τις 9 θα ξεκινάει λίγο και το Telecom Βόνι ΠΑΟΚ. Σημαντικό μάτς για τον μπασκετικό ΠΑΟΚ, ο οποίος ο λίγες φορές έχει κατεβάσει τον κόσμο μας στο Λευκοπύργο και είναι η μοναδική ομάδα που έχει φέρει το πρώτο ευρωπαϊκό τίτλο στη Θεσσαλονίκη. Να το πούμε γι' αυτό. Το 1991. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Τρέγια και κύριε Ζάχο, στην καλησπέρα. Πόλη. Καλησπέρα στον καλεσμένο σας τον Γιώργο. Γιώργο, καλησπέρα. Ανέλαβε τον. Γεια σου. Πείτε και ένα ευχαριστώ, βρε αχάριση, στον Κωστάκη. Μέχρι μέλη σας έφερε ο Γιωργάκης εκεί. Καλώς τον πίον 8. Ωραίο είναι. Το μέλη του είναι ωραίο. Μας έφερε το παιδί, να είναι καλά. Ξέρεις τι σκέφτηκα τώρα, τα σούλη μου, που είπες για το μείον 8. Ναι, δεν ξέρω. Εκεί που είναι η πύλη του στρατοπέδου Καρατά σου, ποιο μαγαζί ήταν με ρούχα, ρε Τασούλη μου, έκλεισε, τι έγινε? Ναι. Να σε κάνω δώρο πότε έχεις γενέθλια, ένα μπουφάνι για να μην κρυώνεις τώρα εκεί ψηλά που είσαι. Έχω, αδερφέ, την Κουρελού από το χωριό, μια χαρά είμαι. Έχεις την Κουρελού, γιατί πιο κάτω είναι, κοίταξε, να πας και για κανένα ούζο στο Τελμπεχανίο πιο κάτω, γιατί σ' ακούει, είναι ένας φίλος σου εκεί, ο Γιωργάκης. Ο Γιωργάκης ο Οριανός, ο ηλεκτρολόγος. Όχι, δεν ξέρω. Ένας φίλος μου με έλεγε ότι αυτό το παιδί ήταν πρώην ποδοσφαιριστής, λέει, και είναι και δουλεύει και σε ένα μαγαζί που κατεβαίνει στα σκαλιά, ξέρεις. Αυτός που έβαζε τα γκολ στο 04, λες, Δεν ξέρω, Τώρα που είπες για μετοχές, Τασούλη μου, ξέρεις τι θυμήθηκα. Ναι, καλέ μου. Γιατί είναι και ο Ζάχος εκεί. Ναι. Αυτοί τότε είχαν κάνει έρανο επί Τροχανά, να πούμε. Τα 20.000. Ναι. Ναι, 20.000 δραχμές. 20.000 κατά 20.000. Θέλω να μου πεις, ρε Τασούλη, με το χέρι στην καρδιά, ποιοι έχουν κάνει έρανο σε αυτό τον τόπο στην Ελλάδα? Οι φίλαθλοι του Άρεως και οι κομμουνιστές, ρε φίλε. Κανείς άλλος. Δώσαμε στην ομάδα, ρε φίλε. Τι είναι? Όχι, όχι. Και οι φίλοι του Ηρακλή κόβαν δικά τους κουπόνια. Και φίλοι του Ηρακλή δεν κόβαν δικά τους κουπόνια. 100 εκατομμύρια μαζεύτηκαν. Τι να κάνουμε, ρε φίλε? Εμείς δεν είχαμε προέδρους που πήγανε φυλάκι. Κοίταξε, υπονοείς κάτι για τον κύριο Ρουμπίνια? Υπονοώ κάτι για τον κύριο Κοσκοτά. Ναι, αλλά κοίταξε, ψωμάκι σας έδωσε. Μέχρι προπονητή. Τι μας έδωσε.
μέχρι προπονητή. Πόσα, μέχρι πόσα πήρες, για τον Παντατούδη πέσονα, πόσα πήρες. Για τον Παντατούδη δεν ξέρω, εκείνο εκεί το Αττικόν πόσες φορές πουλήθηκε. Το Αττικό, ρε. Το Αττικόν, το όνομα έφταιγε, γι' αυτό πουλήθηκε. Ρε, όχι το όνομα, ρε φίλε, να πουλιέται αυτό το Αττικόν. Άκροπολ ήταν, δεν ήταν το Αττικόν. Άκροπολ. Αττικόν. Να σε ρωτήσω, κάτι είπε για τη Manchester United χθες και δεν πρόλαβε να περάσουν 18 ώρες και τον έφαγε στον καημένο του Μουρίνιο. Τι είναι τον έφαγα. Προπονητής που έχει τη Manchester τρίτη χρονιά χωρίς πρωτάθλημα, όποιο όνομα και να έχει πρέπει να παίρνει τον Μπούλο. Δηλαδή, κάτσε λίγο να ρωτήσω. Ναι. Τα Σούλη, εσύ από τις αγγλικές ομάδες ποιες υποστηρίζεις? Τίποτα δεν είναι. Δεν υποστηρίζω. Καμία, τίποτα. Δεν υποστηρίζω. Τώρα μην με ρωτήσεις εμένα ποια ομάδα υποστηρίζω, γιατί θα σου πω Leeds United του Don Revie, ξέρεις. Έτσι, σωστός. Σωστός και εγώ Leeds είμαι. Τεράστια ομάδα. Απλά στοιχηματικά καμιά φορά παίζω ανατροπές στην Νότιχα μόνο. Και ξέρεις, ξέρεις πώς έγινε Leeds United που λες τα Σούλη από μου, τον τελικό στο Καραϊσκάκι θα μου. Όχι, από τον τελικό στο Καταζόγλου. Καταζόγλου λόγω Μίκα, το ξέρεις το διαιτητή το Μίκα τα Σούλη? Πώς δεν το ξέρω, ξέρει το Μίκα. Πώς δεν το ξέρω. Είναι αυτός που όταν παίξαμε τελικό τότε στο 1-0 σας αδίκησε, αλλά είχε μια εβδομάδα νωρίτερα καταστρέψει μια άλλη ομάδα της πόλης σας. Το 3-3 με τον Άρη. Μάλιστα. Να σου πω. Ναι, είναι αλήθεια ότι προχθές μετά την νίκη με τη Λαμία συγκεντρωθήκατε στο Πασαλιμάνι μερικοί? Κοίταξε, στο λιμάνι του Πασά πάντα συναντιόμαστε, γιατί θέλουμε εκεί, να βλέπουμε πώς κουνιούνται. Εκεί, στην, του Πασά, εκεί στην Καστέλα, εκεί ναι, που μένεις, έμαθα ότι ανάψανε πυρσί στο κόλτο του Φατζίδη. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, τι πράγματα είναι αυτά. Κοίταξε, θα εκνευριστούν και οι ακροατές σου. Και ξέρεις τι, μετά το χθεσινό τηλεφώνημα μετά το χθεσινό τηλεφώνημα που παραφέρθηκε ένας αγαπητός ο ακροατής, σκέφτηκα που λες να πάω τείχο τείχο, αλλά επειδή είναι ο Γιώργος με τα μέλια και έχουν περάσει και τα χρόνια, ξέρεις, κάποτε θα μπορούσαμε να ζητήσουμε μέλη που λες από τον Γιώργο και να πάμε, ρε παιδί μου, άντε το πολύ μέχρι την Καλλικράτεια εκεί σε κανένα μπιτσόμπαρο πριν το Σαχάρα και να πασαλευτούμε και να πέσουμε μπρούμητα. Αλλά σε αυτή την ηλικία που είμαστε τώρα, τα Σούλη μου, το μέλι θα μας κάνει καλό μόνο για το χαμομήλι το βράδυ. Πώς είναι το όνομά σου, ρε, άμα θες να μας πεις, για να μην σε λέω οδηγία. Κοίταξε, οι φίλοι μου με φωνάζουν Ελλήνο, ή μάλλον οι καλές μου με φωνάζουν Ελλήνο, οι φίλοι μου με φωνάζουν Βαγγέλη. Βαγγελίνο, ωραία. Σε φωνάζω Βαγγελίνο, θα σε φωνάζω εγώ. Και τραμπολίνο να με πεις, τα Σούλη μου, δεν με πειράζει. Τραμπολίνο είσαι οπαδικά, δεν χρειάζεται να σε πω. Κοίταξε, ναι, αλλά κοίταξε ποιος μιλάει τώρα. Άκου τώρα, Βαγγελίνο. Βαγγελίνο, άκου τώρα. Είναι πολύ ωραία η περιγραφή που κάνεις αυτή με τα μέλια εκεί στα Μπιτσόμπαρα, στη Νέα Ηράκλεια κτλ. Μπρούμητα, κατάλαβες. Κατάλαβες ποιο επίμαχο σημείο και ξέρεις, τα Σούλη μου. Εάν πασαληφθείς με μέλη στο επίμαχο σημείο και πέσεις μπρούμητα, μετά γεμίζεις και την ψηλή δυνάμω. Ωραίο είναι, ρε φίλε, αλλά να το κάνεις αυθόρμητα. Να μην το κάνει. Ό,τι είναι αυθόρμητο είναι ωραίο. Ό,τι είναι στημένο δεν είναι ωραίο. Κατάλαβες. Σωστό. Κοίταξε, πραγματικά προβληματίστηκα, φίλε, που λες εχθές μετά το χθεσινό τηλεφώνημα. Φοβήθηκε και η κούκη μου, γιατί επειδή ήθελε να τη βγάλω μετά βόλτα που λες. Ναι. Δηλαδή μετά τον, δεν ξέρω, εκνευρίστηκε ένας ακροατής. Κοίταξε, άκου λίγο, Βαγγελίνο, μεταξύ σοβαρού και αστείου. Επειδή εμείς εδώ ερχόμαστε και κάνουμε μια χαζομάρα, την τρέλα μας, να γελάσουμε λίγο, να ξεφύγουμε, να κάνουμε. Καλά, ρε Τασούλη. Δηλαδή μας κλείσουν ότι κανένα σπίτι τώρα με τις, τις χαζομάρες που γίνονται. Έτσι και εσύ. Καλά, το τυρί το είδε, τη φάκα δεν την είδε, ρε φίλε. Εντάξει, γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε να προστατεύσουμε πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας, τον σταθμό, την εκπομπή και τους ακροατές τους ίδιους δηλαδή, έτσι. Δηλαδή αν έρθει ένας και τον πει, έλα εδώ, ρε μεγάλη. Εσύ που γιατί μπορεί να το βρουν ανά πάσα στιγμή έτσι. Τι είναι αυτά που λες, έχεις αποδείξεις, έχεις το ένα τ' άλλο. Τι είναι αυτά? Κοίταξε, που λες. Κανονικά θα έπρεπε η χθεσινή εκπομπή να την παραλάβει ο γνωστός δικηγόρος επί της Διαμαντίου Ολυμπίου, ξέρεις, εκεί στο πέμπτο όροφο. Ολυμπίου Διαμαντίου, βρε Παξιμάδη, Διαμαντίου Ολυμπίου. Άσε να το λέω. Βόδα, ρε. Εσύ με καταλαβαίνεις τώρα, ρε παιδί μου. Εσύ με καταλαβαίνεις. Αφού πίνεις μερίλιτο και εσύ, ρε φίλε μου. Μερίλι, τώρα για να μην σε βάλω πιο δύσκολα και σου πω όταν θα κατέβεις, ξέρεις, από το στούντιο κάτω πήγαινε 30 μέτρα αριστερά και πήγαινε μέχρι το γαλλικό νοσοκομείο εκεί που είναι ο Ρακέντιδος. Έκλεισε αυτό, έκλεισε. Την καληνύχτα μου, παιδιά. Έκλεισε, καλά, καλό βράδυ. Και κοίταξε και να πω στον ακροατή σου, το τυρί το είδε, τη φάκα δεν την είδε, ρε φίλε. Γεια σου, ρε Βαγγελίνο. Και εδώ τα λέμε, παιδιά. Και τον Πεντατζή μην το διώξε του χρόνου. Να σε καλά. Καλό. Λοιπόν, θέλω τον Βαδουλόπουλο να κρεμάσει τα ποδοσφαιρικά του παπούτσια στην ομάδα του Δαφροστεβανωμένου. Πριν πάμε στο διάλειμμα, να απαντήσω εδώ στο μήνυμα του φίλου του Μιχάλη που λέει
Αν θέλετε, παιδιά, λέει, εγώ είμαι Λίβερπουλ, σχολιάστε, λέει, και για ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, για αγγλικό εννοεί φυσικά. Ναι. Για την απόλυση του Μουρίνιου, για τη Λίβερπουλ. Λοιπόν, εγώ πολύ επιγραμματικά. Είναι το θέμα μου. Ναι, είναι, όχι, Μιχάλη, θα το. Όχι, όχι. Θα το, μπορούμε θα το... να το. Θα ακούσει σε μένα ένα λεπτό, εντάξει, το θέμα μέσα. Σου, εντάξει. Είναι και εδώ και. Είναι και εδώ. Λίξτο. Λίξτο. Βόνι Πάουκ 0-2. Λίξτο. Είναι, είναι εδώ και μια τέτοια που ταιριάζει και στα δικά μας, μια περίπτωση. Ναι. Ο Μουρίνιο, γιατί είναι σε αυτές τις περιπτώσεις που λέω ότι όταν δεν έρχονται τα αποτελέσματα, όποιο όνομα να είσαι, το μεγαλύτερο ή μικρότερο, κάποια στιγμή θα φύγεις. Ο Μουρίνιο, βέβαια, θα μου πει ο άλλος, ρε φίλε, 2,5 χρόνια, 3 χρόνια κοντά. 3 χρόνια ακριβώς. Ναι, απλά το μεγάλο όνομα έχει πιο πολύ, δηλαδή έχει ανοχή περισσότερο από τον κόσμο στο να φτιάξει κάτι. Συγγνώμη, 3 χρόνια. Λίγο, αλλαγή για τον Ηρακλή, περνάει ο Περόνε. Στο 73, στη θέση του Χασομέρη που έχασε τη μεγάλη ευκαιρία. Στα Χασομέρια το έχασε ο Χασομέρης. Λοιπόν, λέω ότι όταν είσαι μεγάλο όνομα προπονητικό έχεις μια μεγαλύτερη ανοχή. Όποτε, όταν όμως φτάνει η στιγμή που δεν έρχονται αποτελέσματα, το μεγαλύτερο όνομα να είσαι στην μικρότερη ή στη μεγαλύτερη ομάδα θα φύγεις. Είναι κανόνας αυτό. Και φυσικά δεν αποτελεί εξαίρεση ο Μουρίνιο όσον αφορά για τη Λίβερπουλ, γιατί μου λένε τέτοιο. Εγώ θεωρώ ότι η Λίβερπουλ αυτή τη στιγμή είναι η καλύτερη ομάδα στην Αγγλία. Και πιο... στο θέμα, να το πούμε μόλις πούμε. Α, γιατί μου λέει και για τη Λίβερπουλ, γι' αυτό να πούμε. Να το πω, συζητήσουμε μόλις πούμε. Εντάξει. Γιατί δεν το καίω okay. Δεν το καίω το θέμα, μετά θα λέγατε κι εσείς. 2-4 ο ΠΑΟΚ, σφύρα. Στη Βόνη, έτσι ξεκίνησε το μάτς. Telecom Βόνη ΠΑΟΚ 2-4. Στο άρα, πρώτο δεκάλεπτο. Άρα, πάμε στο δεύτερο έτσι. Διαφημιστικό διάλειμμα. Διαβάζουμε και τους που αφήσαμε. Πόσο είναι ο Ηρακλής πρώτα. 1-0 ο Ηρακλής στο 74ο λεπτό. Έτσι. Διαβάζουμε και τους χορηγούς που αφήσαμε μερικούς έτσι χωρίς να τους πούμε στο πρώτο διάλειμμα. Έτσι. Λέμε και την άποψή μας αυτό όσον αφορά αυτό που έχω ξεκινήσαμε. Πολλά. Και αρυπώ και φυσικά βάζουμε και τον κόσμο έχω στο παιχνίδι. Να πω και για το ύποπτο τέρμα που δέχεται ο Άρης μετά αυτό με το Σιώπη. Τι ύποπτο είδες. Φίλε, μίλα έπαιζε. Θα τα πούμε όταν έρθουμε. Ήποπτο είδες. Ωρα, λοιπόν, θα σου πω εγώ. Πάμε και φυσικά βάζουμε και τον σου κόσμο στο παιχνίδι στο 23-10-2. Δεν κάνει λάθη. 23-10-2-87 και 3 οκτάρια, 69-45-2-87 και 3 οκτάρια. Θα ανοίξουμε και τις γραμμές, θα ακούσουμε και τις δικές απόψεις. Πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα. Λοιπόν, έχουμε τον Γιώργο Ματζιούκη στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Έλα Γιώργο. 2-0. Ο Ηρακλής στον Μπας Γιάννενα με φοβερή γκολάρα από φάουλ από τον Σίλβα Κλέιτον στο 76ο λεπτό. Σήμερα οι ποδοσφαιριστές του Ηρακλή δείχνουν λίγο αυτό που περιμέναμε να δείξουν όλη τη σεζόν στο πρωτάθλημα. Με τα ονόματα που έχουν, έτσι. Με τις προοπτικές που ήρθαν και, και την ελπίδα που είχαν όλοι ακούγοντας ότι ο Κλέιτον με τα γραφάρα. Να το, την έβαλε την κολάρα. Και ο Ηρακλής πάει και για τρίτο γκολ. Θα το επιδιώξει. 2-0 στο 76ο λεπτό, τώρα είμαστε στο 78. Στο ποδόσφαιρο όλα τα έχουμε δει. Δεν ξέρω. Μην ξεχνάμε ότι ο Ηρακλής έχασε και τρεις μεγάλες ευκαιρίες πριν μπει τον γκολ του Ρόβα, που μπήκε στο 58. Φανταστείτε αν ένα από τα τρία έμπαινε Ζάχο και Τάσο ναι. Πριν το 1-0 του Ρόβα, τώρα θα ήταν στο 3-0 ο Ηρακλής. 4-0 θέλει ο Ηρακλής, έτσι. Ναι, που πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, να δούμε λίγο τον Λουκίνα τώρα που γίνεται επικίνδυνος. Μια παράλληλη πάσα θα κοπεί από τον Κούσα. Ο Λουκίνας θα επιμείνει από τα δεξιά. Θα δώσει πίσω, έχει στήριγμα τον Αποστολόπουλο, ο οποίος θα σηκώσει το κεφάλι, θα βγάλει τη σέντρα. Η απομάκρυση του Γιαννίτσι. Γιαννίτσι που πάει πολύ καλά πίσω μαζί με τον Κούσα. Ο Γιαννίτσι που είχε να παίξει από το ματς κυπέλλου με τον Ατρόμητο. Γιώργο. Στην κόντρα. Ναι. Ο Γιαννίτσι είναι αυτός ο παλιός του Άρη ή όχι. Αυτός είναι αυτός. Αυτός. Ναι. Ο Μιχάλης ο Γιαννίτσι. Ωραία. Είχε πάει στα Τρίκαλα πέρυσι. Ναι, ναι, το νομίζω έχει ενδιαφέρον να μείνουμε. Γιατί έτσι όπως έχει γίνει το παιχνίδι, εντάξει. Είμαστε στο 80 πάμε τώρα. Okay. 10 λεπτά έχουν απομείνει. Ας το πάμε παρεούλα, okay. Δεν έχετε σε ακούμε, αντίρρηση. Σε ακούμε. Μπορούμε... Ο Τάσος τι, τον έδιωξες. Ο Τάσος είχαμε διάλειμμα, ρε, έξω είναι, εντάξει. Ένα τηλέφωνο το παίρνει. Νόμιζα να μαλώσατε. Όχι, ρε, διάλειμμα ήταν και συνδεθήκαμε για τον γκολ φυσικά. Καλά κάνατε. Θα παραμείνουμε. Ο Ηρακλής που πληρώνει, πέρα το ότι ήταν η μεγαλύτερη ήττα στην ιστορία του στο Καφταζόγλιο, εκείνο το 1-6 με τον Ατρόμητο, αλλά το πληρώνει όσον αφορά και την υπόθεση πρόκριση. Γιατί αν ο Ηρακλής δεν είχε εκείνο το βαρύ σκορ υπέρ του, μπορεί αυτό το 2-0 τώρα να του έκανε Ζάχο, ναι. Για να έπαιρνε την πρόκριση. Γιατί θυμίζω ότι αν ο Ηρακλής με το καλό κερδίσει τον Πας Γιάννενα, οι τρεις ομάδες θα ισοβαθμίσουν με 6 βαθμούς. Θα υπάρξει τριπλή ισοβαθμία, καθώς ο Πας Γιάννενα είχε κερδίσει την πρεμιέρα τον Ατρόμητο με 1-2.
Ο Ηρακλής κερδίζει τον Μπάς, ο Ατρόμητος κέρδισε τον Ηρακλή, ο ένας κέρδισε τον άλλον, όπως καταλαβαίνεις. Και γι' αυτό όλοι τους κερδίσανε την, τη Θύελλα Καμαρίου, που ήταν η πιο αδύναμη ομάδα, η ομάδα από την Σαντορίνη που παίζει στη, στην Άξο, και ετοιμάζει και τρίτη αλλαγή τώρα. Να πω ότι ο Κλέιτον στο 73 πήρε τη θέση του Χασομέρη και στο 76 έκανε το 2-0 με ένα πολύ ωραίο, δεν ξέρω αν πρόλαβε να το δεις, είδαμε, ένα το φάουλ. Ο Μινάς Οπτινόπουλος, ακόμα ένα παιδί που είναι κατά κάποιο τρόπο στη λίστα των αδικημένων. Θα δούμε την προσπάθεια του Αθανασιάδη, βγαίνει ωραία και μπλοκάρει την μπάλα ο Γρηγοριάδης, ο οποίος παραλαμβάνω μπορεί να μην έχει δύσκολες επεμβάσεις, αλλά είναι σταθερός σε ό,τι κάνει μέχρι στιγμής ο νεαρός θερματοφύλακας του Ηρακλή. Έλεγα λοιπόν ότι ο Πτινόπουλος που θα μπει σε λίγο είναι και αυτός, ήταν μέχρι πρώτη στη λίστα των αδικημένων ποδοσφαιριστών, δηλαδή που δεν πολλοί έπαιζαν είτε με τον Βοσνιάδη, τον Αλέκο Βοσνιάδη, είτε με τον Δημήτρη Ελευθερόπουλο. Μια παλιά τώρα για τον Περόνε. Έχουμε φτάσει στο 21ο λεπτό. Ο Ηρακλής προηγείται 2-0 με Ρόβα στο 58 και Κλέιτον στο 76. Ο Πας που μετά την επίτευξη του δεύτερου τέρματος προσπαθεί να πάρει λίγα μέτρα και να ανέβει, δεν τα καταφέρνει όμως. Σήμερα ο Ηρακλής δείχνει ότι από αυτό τον Πας Γιάννα δεν είναι να σγλύψει τίποτα. Κόφτο να βάλει γκολ ο Ηρακλής, κλείστον. Τίποτα όμως. Λοιπόν, ωραία η πάσα τώρα από τα δεξιά με τον Κουτρομάνο που θα σηκώσει το κεφάλι, θα βγάλει τη σέντρα. Κόπηκε, η μπάλα πήγαινε προς τον Πασά, ο Ηρακλής θα επιμείνει όμως με το Ρόβα μες στην περιοχή, πέφτει κάτω μόνος του, γλίστρισε και χτυπιέται τάχη με την τύχη του ο Χρήστος ο Ρόβας. Τώρα θα κάνει δύο αλλαγές ο κύριος Πετράκης, προφανώς και θορυβήθηκε από αυτά που, που βλέπει από την ομάδα του που χάνει με 2-0. Και θα κάνει αλλαγή και ο Τάσο Κατσαμπής. Στο 82ο λεπτό θα βγει ο Ρόβας, ο σκόρερ του πρώτου τέρματος, τον Πορτοκαλί, γιατί σήμερα ο Ηρακλής πάλι Πορτοκαλί φορά. Θα βγει ο Ρόβας, θα μπει ο Πτινόπουλος. Οπότε ο Περόνε θα πάει στην κορυφή. Χειροκροτείται ο Ρόβας, ανταποδίδει ο ίδιος, σήκωσε το χέρι προς τον κόσμο. Και θα έχουμε και διπλή αλλαγή για τον Μπας Γιάννενα. Με το νούμερο 8 θα περάσει ο Τζιμόπουλος. Τώρα θα γίνουν οι αλλαγές για τους φιλοξενούμενους. Βγαίνει ο Κλάους, ο Αθανασιάδης, ο οποίος ήταν δεν ήταν στο γήπεδο. Ένα και ταυτό. Ο Λουκίνας είναι, συγγνώμη, ο Λουκίνας είναι. Θα βγει ο Γιάννης ο Λουκίνας, που βραβεύτηκε, παραλαμβάνω, όπως και ο Βουκουβάλας από τον Ηρακλή στο ημίχρονο. Θα μπει με το 14 ο Παμλίδης και θα μπει σε λίγο και ο Τζιμόπουλος, τόση ώρα για να γίνουν οι αλλαγές, γιατί είναι τρεις μαζί. Θα βγει με το 17 ένας-ένας μπαίνει. Κούζικ. Ένας μπαίνει, ένας βγαίνει. Ναι. Εντάξει, καθαρά για καθυστέρηση είναι αυτό το πράγμα. Γιατί οι δύο αλλαγές του Πετράκη. Ναι, μία-μία. Μπορούσαν να μπουν και οι δύο. Τι μία. Πάντως αυτό, Ζάχο, κάτι λέει, έτσι. Ότι φοβήθηκε με υπάρχει. Βέβαια, κοίτα, να σου πω κάτι. Αυτοί ήρθαν για τέτοιο εδώ πέρα. Σου λέει τέσσερα πριν. Ναι, ναι. Βέβαια, και τώρα, και ναι. Τώρα ζορίστηκαν ο λιγοντή. Η αλήθεια είναι. Φαντάσου να έμπαινε ένα από τα τρία που έχασε ο Ηρακλής στο πρώτο μέρος. Μετά, βέβαια, δουλειά δεν γίνεται. Αλλά ο Ηρακλής που έχασε 0-1 τον Καραϊσκάκη κερδίζει 2-0 τον Πας Γιάννενα που είναι στη Σούπερ Λίγκα. Όντως. Βγάζει συμπέρασμα. Όχι, συμπέρασμα δεν. Κοίτα, συμπέρασμα εδώ αλλιώς σκεφτόμαστε. Στην Ελλάδα, στην Αγγλία θα λέγαμε η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Και ότι στο κύπελο γίνονται εκπλήξεις. Μην το πας εκεί. Μην το πας εκεί. Να ήταν ένα παιχνίδι που δεν είχαμε εικόνα να. Όχι, λέω πώς σκέφτεται ο Έλληνας, σου λέω. Πώς σκέφτεται ο Έλληνας. Επειδή το βλέπουμε το ματς, εγώ βλέπω ποδοσφαιριστές του Ηρακλή να έχουν. Δεν λέω γι' αυτό. Λέω για τις ήττες του Ηρακλή στο πρωτάθλημα. Κατάλαβες, δεν λέω για το σημερινό. Το σημερινό καθαρά υποτιμάει ήρθανε για τουρισμό, όπως είπες και εσύ αυτοί, και τώρα ζορίζονται. Και άμα φάνε κανένα γκολ ακόμη, θα γίνει. Και από την άλλη, ο Ηρακλής λειτουργήσε τελείως διαφορετικά. Γιατί, που δεν είναι δικαιολογία αυτό, έτσι. Mm-hmm. Με τον Καραϊσκάκη έχεις πίεση να κερδίσεις. Με την Κέρκυρα έχεις πίεση να κερδίσεις. Με τη Δράμα έχεις πίεση να κερδίσεις. Εδώ είναι πιο ελεύθερο. Σήμερα, ναι. Δεν θα σου πει κανείς τίποτα αν δεν κερδίσεις. Και να που, ναι, αλλά δεν γίνεται έτσι στον Ηρακλή. Πρέπει να μάθεις. Δεν γίνεται.
να παίζει για να κερδίσει. Γι' αυτό λέω και εγώ και για τον Άρη. Στην πίεση φαίνεται ο καλός παίκτης πώς λειτουργεί και πώς αντιδράει. Στην πίεση, γιατί όταν υπάρχει πίεση, το αποτέλεσμα είναι. Ο Άρης είναι καρμπόν, ο προπέστινος Άρη. Ναι, που είχε τα ονόματα. Έτσι ακριβώς. Αλλά βγήκε τρίτος. Βγήκε. Ναι. Είχε, θυμάμαι τότε, ο Τζιμπούρ, ο Ήλιτς, ο Μπαρκάνο. Όλοι, ένας και ένας. Πώς το λέγα τον άλλο από τον Πλατανιά, ένα σέρβο έτσι με μαλάκι. Ναι, στα Γιάννενα ήταν κιόλας και εγώ δεν το θυμάμαι. Το σέρβο, όχι το... ο Ήλιτς, ο άλλος, από μη νομίζω είναι το πιστεύω. Ο Μιλούνοβιτς. Αυτός, ναι. Ναι. Όλοι αυτοί είχαν μαζευτεί, ομάδα δεν είναι. Ομάδα δεν είδαμε. Εντάξει. Καλά, ήταν βέβαια εκεί και η τέτοια, η Λαμία που κέρδιζε με 8 μέτρα offside. Αλλά δούμε λίγο την προσπάθεια για τον Πάτσου. Ένα διαγώνιο σουτ, περνάει out. Καλή ευκαιρία, μπορεί να είναι και η καλύτερη για τον Πάτσου. Νομίζω το σουτ του Κάστρο ήταν διαγώνιο που πέρασε έξω από το δοκάρι του Γρηγοριάδη στο 26ο λεπτό. Ένα μέτρο έξω ήταν. Ναι, δεν κινδυνεύσε πάρα πολύ, αλλά φαντάζομαι αυτή είναι η καλύτερη. Αυτή είναι η καλύτερη δηλαδή, τον Ιωαννίνο. Έτσι νομίζω. Και περισσότερο. Τον άλλο τι, μουρμουρίζει, τον ακούω, μουρμουρίζει. Όχι, τον έξω είναι ακόμη. Μόνος είμαι, μέσα είναι. Καλά, εντάξει. Μέσα μόνος είμαι. Λοιπόν, είμαστε στο 26ο λεπτό. Δύο κολλάκια θέλουμε. Εγώ σου είπα 3-0, σου το είπα, δεν σου είπα για πλάκα. 3-0 σου είπα. Λέει, άμα λήξει 3-0, θα χτυπάμε τα κεφάλια μας. Έτσι είναι. Η απομάκρυση τώρα από τον Γρηγοριάδη, ο Περόνε θα διεκδικήσει με τον Τζιμόπουλο που μπήκε στο μάτς. Όπως να φύγει η μπάλα από τον Νάουμετς, καταλήγει δεξιά για τον Πας στο 87ο λεπτό. Έχουν ολοκληρώσει τις αλλαγές τους και οι δύο προπονητές. Θυμίζουμε 2-0 με τον Ρόβα στο 58 και τον Κλέιτον, εκτέλεση φάουλ στο 76. Ο νεόφυτος φωτογραφία την έβγαλε την μπάλα από την εκτέλεση του Βραζιλιάνου. Δεν νομίζω να μπορούσε. Δεν ξέρω, Ζάχο, αν όχι, τριπλέ, δεν φάνηκε. Να μπορούσε να αντιδράσει ο τερματοφύλακας. Όχι, έπεσε. Τώρα την βρήκε, δεν την βρήκε λίγο. Δεν μπορούσε να την γλιτώσει τον γκολ. Ήταν πολύ ωραία εκτέλεση. Ήταν ωραίο, πολύ ωραία εκτέλεση. Θύμισε Κλέιτον. Ο Κλέιτον το είχε, αν θυμάμαι και από παλιά, το είχε το φάουλ, έτσι. Κάνω λάθος. Το είχε το φάουλ. Και στον Απόλλωνα κυρίως. Εντάξει, ο Κλέιτον όταν ήταν νεαρός 25-26 ήταν πάρα πολύ καλός παίκτης. Τώρα δεν ξέρω σε ποια κατάσταση είναι, αλλά είναι εντάξει. Καλός είναι. Παίκτης δεν πάβει να είναι, αλλά οι αντοχές. Και τα χρονάκια. Είναι. Πόσο είναι ο Κλέιτον? 34-35 κάπου εκεί. 34 είναι μια χαρά, εγώ και περισσότερο τον είχα. Αλλά... 35 νομίζω είναι. Ναι. Ο Περόνε άφησε ο Φτηνόπουλος και έρθει ένα πλάγιο. Ανεβαίνει ο Καζναφέρης να το εκτελέσει για τον Παναγιωτούδη. Ο Ηρακλής θα πιέσει και πάλι. Κλέιτον θα κοπεί από τον Τζιμόπουλο που ουσιαστικά παίζει κάτι σαν λίμπερο εκεί μπροστά από τα δύο στόπερ για να κόβει ο Τζιμόπουλος. Γι' αυτό τον έβαλε. Γι' αυτό τον έβαλε, ναι. Ναι, για να καθαρίζει τη φάση, γιατί σου λέει μη φάμε το τρίτο εδώ και τρέχουμε τώρα. Το τρίτο και καθυστερεί να μπει, έχει μία φάση ακόμη να κάνει για γκολ. Κατάλαβε. Βέβαια. Ποιος είναι αυτός ο διαιτητής, δεν τον... Είναι ο Τζαβάρας από την Θιότιδα. Τζαβάρας, κάτι μου λέει το όνομα. Θα σε γελάσω, Τζοβάρας, συγγνώμη. Τζοβάρας, μας έπαιξε και πρόσφατα αυτός ο Τζοβάρας, δεν μπορώ να θυμηθώ, πολύ κοντά. Αυτό θα έλεγα, θα σε γελάσω αν έχει πολύ κοντά. Τον Άρη πολύ κοντά τον έπαιξε. Τώρα μήπως ήταν στην... Μπορεί. Με τον Ατρόμητο. Δεν τέλος πάντων. Στο 89 λοιπόν ένα γέμισμα φαουλ, θα κοπεί η μπάλα από τον Γιαννίτσι. Ο Κάστρο διεκδίκησε, βάλε το πόδι του ψηλά, φαουλ είναι που κάνει ο Κολοβιανός του Πας. Το φαουλ εκτελέστηκε γρήγορα από τον Γιαννίτσι. Έχει κατέβει και ο Κούσας, έχει μείνει μοναδικό στόπερ ο Γιαννίτσις πίσω και έχει περάσει και ο Κούσας μπροστά. Εντολή του Κατσαβή που το έκανε και ο Ελευθερόπουλος αυτό στο τέλος των αγώνων, δηλαδή να τροφοδοτεί και έναν κεντρικό αμυντικό να πέσει δίπλα στον Περόνε, ξέρεις, για τα στημένα, ναι, για τις μακρινές μπαλιές, γιατί θέλει κάποιον κεφαλοσφαιριστή εκεί μπροστά. Απομάξει τώρα του Πτηνόπουλου σε πλάγιο. Και μόλις σου το είπα τον Google, άρα είναι αυτός το Άρης Παναθηναϊκός. Αυτός είναι. Στο 1-1. Ναι, στο 1-1, αυτός είναι. Αν τον έκλεινες, ο Ηρακλής ήταν 4-0 τώρα. Άμα τον? Αν τον έκλεισε. Τι εννοείς, εντάξει, είδε 10 λεπτά, να μην το... Μα αφού το βλέπεις το παιχνίδι, μόλις κλείνει, πάει βάζει γκολ ο Ηρακλής, κλείστον, στέλ τον.
Εγώ δεν τα λέω. Χρόνια περιγράφω, αν είναι να πιστεύαμε σε αυτά. Εγώ δεν τα λέω. Εγώ δεν λέω ότι πιστεύεις, ρε φίλε. Ματιούκη, εγώ δεν τα λέω, ναι. Άκουτα. Εγώ μιλάω με γεγονότα και μάρτυρές μου οι ακροατές του Λίμπερο. Εντάξει, μιλάμε, μην κάνουμε μετάδοση. Θα τα λέτε το στούντιο τώρα. Όχι, ρε φίλε, με το που σε στέλνουμε, χλατς, βαντάμ, γκολ. Γκολ. Με σήματα καπνού να τα λες. Όταν ήμασταν ζωντανά, ναι. Μόνο τρία λεπτά. Μόνο τρία λεπτά. Και φάουλ για τα Γιάννενα, ναι. Τρία λεπτά καθυστερήσουν, ναι. Δεν προλαβαίνει τώρα. Τρία λεπτά, πού να βάζει ο γκολ. Δύσκολα. Γι' αυτό σου λέω και το Χασομέρι στο πρώτο. Άμα έμπαινε τρία, τώρα ένα γκολάκι θα ήθελε. Γιατί του Πασά. Του Πασά, σωστό. Του Ρόβα η καρατιά. Βρε, είχε. Είχε, μπορούσε. Εγώ στο είπα από την αρχή. Μπορούσε ο Ηρακλής σήμερα. Κανείς δεν το πίστευε. Ναι, γιατί δεν είχε το must win. Δεν ήταν με την πλάτη στον τείχο. Έπεσε ελεύθερα. Δεν θα του λέγει κανείς τίποτα. Και σήμερα τον έχει κάνει πλάκα το τα Γιάννενα. Από την άλλη, ο Πας που ήρθε σήμερα δυο λαλούν και τρεις χορεύουν, βλέπεις τι παθαίνει. Yeah. Ο Πας που φλέρταρε να είναι η δεύτερη ομάδα μετά τον Πανετολικό από Super League που θα αποκλειστεί, γιατί ο Πανετολικός αποκλείστηκε από την Ιερά Πέτρα. 0-0 φέρανε. Η Ιερά Πέτρα πήρε και χει ο Παναθηναϊκός 2-2 στα Χαζομέρια. Αλλά πέρασε ο Κισαμικός νομίζω. Πέρασε ο Κισαμικός. Λοιπόν, καθυστερήσεις παίζουμε. Ο Κισαμικός θα είναι ο επόμενος αντίπαλος του Άρη, αν βγει πρώτος, να ξέρεις. Αν βγει πρώτος ο Άρης θα παίξει τον Κισαμικό. Μάλιστα. Πού το ξέρεις. Τρέχει ο Γρηγοριάδης να εκτελέσει αυτό το βολέ. Κούσα την κεφαλιά. Έτσι είπε ο Βαθύλακος το απόγευμα, έτσι είπε. Κατεβάζει φάουλ. Κατεβάζει με το χέρι, λέει ο Τζοβάρας. Ήταν τόσο καλό στο Άρης Παναθηναϊκός που του δίνουν και κύπελο να παίξει. Ναι, έτσι. Σου λέω το Google και το είδα. Θυμάμαι ότι πρόσφατα μας έπαιξε. Ο Περόν λίγο κυλίτσα έχει, βλέπω. Όχι, ρε, Κυλιακός είναι μια χαρά. Ναι, σκεπαιδιακή είναι αυτή, δεν είναι Κυλιακή. Άκουτα. Μακάρι εσύ στα 35 σου να έπαιζε τέτοια μπάλα. Στα 35 σου ασασέρε παίρνε. Γιατί ο Μπίσεσβαρ δεν έχει. Ο Περόνε τώρα η πάσα για το Κούσα δεν πέρασε. Σιγά μην περνούσε. Σου είπα κλείσε να βάλεις γκολ, δεν με ακούς. Δεν τρέχει ο Ηρακλής πάντως, είναι φοβερή προσπάθεια που κάνουν οι ποδοσφαιριστές. Τρέχουν να εκτελέσουν γρήγορα το πλάγιο. Θέλουν να το παλέψουν, ρε παιδί μου, όσο πάει. Θέλουν να το παλέψουν. Από τα αριστερά αυτό το πλάγιο τώρα με τον Καζναφέρη. Στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Περόνε θα χάσει, κόπηκε από τον Σιώτη. Ξανά ο Καζναφέρης αυτό το πλάγιο. Προς τον Πασάη, κεφαλιά για τον Περόνε. Έχει δύο, ο Τζιμόπουλος καθαρίζει και αυτή τη φάση, έχει βοηθήσει πολύ από την ώρα που μπήκε. Ο Κάστρο τώρα θα χάσει την μπάλα χωρίς φάουλ, ευκαιρία για τον Ηρακλή με τον Πασά. Δίνει δεξιά. Ο Πτηνόπουλος το σουτ πάνω στα σώματα, οι κόντρες, ο Κάστρο θα απομακρύνει. Δεν ήθελε πολύ εδώ να γίνει κάτι καλό για τον Ηρακλή. Αθανασιάδης περνάει με τρίπλα. Θα κοπεί όμως τώρα από την παρέμβαση του Γιαννίτση που είναι αλάθαστος πίσω στην άμυνα. Από Αθανασιάδης θυμίζει τον Παπαμιχαήλ, τον Ραζέλο, τον Δημήτρη Ραζέλο. Δεν, παιδιά, δεν ξέρω, αλλά η εικόνα του είναι κακή. Το δεν ξέρω πάει στο ότι δεν το βλέπω συνέχεια. Δεν τον βλέπω συχνά δηλαδή. Δεν τον παρακολουθώ. Θυμάσαι και το έργο με τον Παπαμιχαήλ και τον Ραζέλο, με τον Αγκόπνα, με το Θίασο. Ναι. Ναι. Που είχε καταντήσει η Μπεκρής και πήγε και έπαιζε στα χωριά. Δεν υιοθετώ, δεν υιοθετώ. Εντάξει, δεν είναι. Λέμε, λοιπόν, για την ταινία μιλά. Τέλος, ο Ηρακλής θα κερδίσει τον Παζιάννενα. Δεν θα προκριθεί, αλλά αυτό το 2-0 ίσως του κάνει καλό στην ψυχολογία είναι του εν ώψη και του αγώνα της Κυριακής. Συγγνώμη, 23 του μηνός προπαραμονή Χριστουγέννων έχουμε παιχνίδι στο γήπεδο του Μακεδονικού. Θα παίξει ο Ηρακλής γιατί υπάρχει θέμα με τον Καθατζόγλιο. Και θα υποδεχτεί τον Απόλλωνα Πόντου. Ναι. Εδώ ομάδα της πόλης μας. Ωραία. Την Κυριακή στις 3 είναι αυτό το παιχνίδι. Ναι. Μακάρι, επαναλαμβάνω, τόσο η σημερινή εμφάνιση όσο και η έλευση του Ρόκα, του νέου προπονητή, να φέρει κάτι το διαφορετικό στην ομάδα. Σήμερα πάντως είδαμε έναν Ηρακλή μια χαρά, μια κανονική ομάδα που και κέρδισε. Και ευκαιρίες είχε και τρεξίματα είχε και διάθεση είχε. Και αν ήταν έτσι στο πρωτάθλημα, δεν θα τα πίσω με 15 βαθμούς, με τίποτα. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε Γιώργο. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ και σε σένα. Λοιπόν, 2-0 ο Ηρακλής, αποκλείστηκε από τη συνέχεια του κυπέλου. Πάμε, ο ΠΑΟΚ 29-16 χάνει μέσα στη Βόνη.
Καλά πας. Ήθελες και διπλό. Στο δεύτερο δεκάλεπτο. Στο δεύτερο δεκάλεπτο. Ακόμα τίποτα δεν κρίθηκε. Ακόμη δεν τελείωσε. Δύσκολα, πολύ δύσκολα. Δύσκολα, αλλά στην Τενερίφη ήταν δύσκολα και είδαμε τι έγινε. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ το ψητοπολείο Πορκίτο. Αθλητικές παραδοσιακές γεύσεις με τόπια κρατικά, χειροποίητες νοστιμιές, να σας τρέχουν τα σάλια. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, τζουκάκια, χειροποίητα, μπέργκες, κλαμπς, μενού με πολλές επιλογές για ένα 4 άτομα και ολόφες και σαλάτες και συνοδευτικά. Καραολί και Δημητρίου 52 στην πρώην διοικητηρίου. Delivery στο 23-10-520-555. Κατεβάστε την εφαρμογή μας από το App Store και πάρτε 20% σε κάθε παραγγελία. Εδώ είναι και η πηγή των βοτάνων για υγεία και ευεξία. Αβράμογλου. Φυτοσλιμ λιποδιαλυτικό γαρμάνι βοτάνων σε τσάι και ταμπλέτες για αδυνάτισμα μόνο στον Αβράμογλου. Ό,τι θέλει σε βότανα για υγεία, ευεξία και ό,τι αφορά τον καλοπισμό του εαυτού σου και φυσικά να φροντίσει την υγεία σου, βότανα Αβράμογλου. Λοιπόν, θα πάμε σε διάλειμμα τώρα, Βασίλη, γιατί ή θα το πάμε σε ρί και θα κλείσουμε λίγο νωρίτερα. Πώς τη βλέπεις την... συνεχίζουμε τότε. Ναι, ναι, το πάμε, λοιπόν, το πάμε σε ρία. Μα είναι. Ωραία, θα το πάμε σε ρί. Να το πω για τον Γιώργο που τον φέραμε τον άνθρωπο σε μια κουτσουρεμένη εκπομπή. Ας έρθει και αύριο. Ας έρθει, ναι, άμα θέλει και αύριο εδώ πέρα, ας είναι μαζί μας. Δεν είναι, άμα θέλει και μπορεί βέβαια, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι, έχει δουλειές, εντάξει. Καλά, εντάξει, δεν είναι τραγικά εσύ. Δεν το κάνω τραγικά, ρε φίλε, μπορεί να έχει μια γκόμενα, ρε φίλε. Άμα είναι γκόμενα, ρε φίλε, ας πάει μετά τις 10. Δουλειά θα το ποτέ το πω να βγει με γκόμενα. Άκου τρέγια ντρούλικ να πούμε, θα είμαι και εγώ εκεί, να γουστάρει την ψαρώσει. Μπορεί να τη φέρει και εδώ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τη φέρει εδώ, μην έρθει μόνη της. Ζάχο, άμα έρθει μόνη τη, να μην φέρει πορτοφόλι. Ξανθό, πλασματάκι, ζάχο. Άμα έρθει με άλλο, να φέρει ο άλλος πορτοφόλι. Φίλε και φίλες, θα έρθω κι εγώ ζάχο. Λοιπόν. Ζάχο. Είναι εδώ, βλέπω. Σύγχαμα. Λοιπόν, δώσε μου ένα τέτοιο. Πάρτο. Είναι ένα λεπτό. Ναι. Είναι μερικά, φυσικά αυτό το φιλαράκι μου τα αλλιεύει. Δεν είχε τραυματιστεί πέρσι ο Μάνταλος και φορούσε μία μάσκα. Ναι. Θυμάσαι. Ναι. Και το είναι το ρεπορτάζ που λέει. Ειδική μάσκα από την Ιταλία, ο Μάνταλος. Την παρήγγειλαν και τη φέρνει. Και γράφει ένας από κάτω στο ρεπορτάζ. Γιατί δεν παραγγέλνει ένα κεφάλι. Ο Μάνταλος ο οποίος... Ποιος Μάνταλος, ρε φίλε. Ναι. Άσε, εντάξει. Έχεις δηλαδή στην Ελλάδα οι μετριότητες, το λίγο γίνεται ρε φίλε, τι να πω. Άνετα το λέγαν και Σπυριντόνοβιτς. Σπυριντόνοβιτς. Καλά, αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, άρα συνεχίζουμε. Είχαμε μείνει. Στη Λίβερπουλ, κάτι λέγατε Liverpool, για τη Λίβερπουλ. Ναι, λέω εγώ για να το κάνω που δεν είμαι κατά της Λίβερπουλ, είμαι Μάντσεστερ. Λέω ότι η Λίβερπουλ αυτή τη στιγμή για μένα έχει την καλύτερη ομάδα στην Αγγλία. Για μένα καλύτερη και από τη City. Έτσι, την άποψή μου λέω. Καλύτερη, πιστεύω ότι έχει καλύτερη ομάδα και από τη City, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάρει το πρωτάθλημα. Εντάξει, έχει να το πάρει 29 χρόνια. Είπα για το Μουρίνιο, για το ότι τα αποτελέσματα πάντα. Είναι αυτά που καθορίζουν τη δουλειά ενός προπονητή. Ακόμη και όλα καλά να τα κάνει και όλα, ή όλα λάθος να τα κάνει και να έρχονται αποτελέσματα. Όταν δεν έρχονται αποτελέσματα, θα αποτελέσει παρελθόν. Απλά το μεγάλο όνομα έχει μια μεγαλύτερη χρονική, έτσι, έχει πιο πολύ ελαστικότητα όσον αφορά τα αποτελέσματα. Μπορεί να περιμένεις λίγο. Σε άλλους, στην Ελλάδα φυσικά δεν υπάρχει αυτό. Στην Αγγλία υπάρχει λίγο περισσότερο, αλλά και στην Αγγλία ισχύει ο ίδιος κανόνας. Δεν ξέρω την άποψή σας. Να ανοίξουμε και τις γραμμές του 2310-287-38, 6945-287-38, να ακούσουμε την άποψή σας και οτιδήποτε άλλο θέλετε, γιατί ούτε μισή ώρα μας έμεινε. Έλα. Mm-hmm. Γιώργο, εσένα που ασχολείσαι, έχεις και τον Ασλαμά στο τέτοιο που είναι μάσα και εμένα. Συγγνώμη, έχει ένα μήνυμα εδώ. Μόνο σε αυτό συμφωνώ. Ο 213, ντρούλινγκ, σε χαρακτηρίζει κάπως. Ναι. Κοπριάζει, λέει. Εντάξει. Κάνε μετάδοση του Ηρακλή. Χριστάκος, λέει, κύτταρο. Α, είναι ο Ηρακλειδέας. Είναι ο Ηρακλειδέας. Κουπριά. Ναι. Είναι πιτσιρικάς. Είναι 28-29 χρονών. Τι πιτσιρικάς, ρε φίλε. Πιτσιρικάς. Τρία παιδιά έχουν. Μπροστά σε μένα πιτσιρικάς είναι, φίλε. Εκεί είναι Ηρακλειδέας. Είναι αυτός που σου είπα στο ημίχρονο με τον Απόλλον Λάρισας. Λέει 3-1. Σε ένα μάτς δεν πήγα. Και λέω, Χρήστο, 3-4 θα λήξει. Μάλιστα. Ναι. Ωραία. Παοξάκια βλέπω και στη Βόνη, ρε φίλε. Τι γίνεται, ρε φίλε. Εντάξει, από το σύνδεσμο φίλων Βόνης θα είναι. Και ξαναλέω ότι τίποτα δεν έχει τελειώσει. Λοιπόν, αμήν. Πάμε στον ακροατή, στον φίλο που είναι στην αναμονή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρετε, καλησπέρα σας. Τι κάνετε, καλά. Γεια σας. Ό,τι κάνουμε ακούγεται. Καλά, αυτό είναι δεδομένο. Σίγουρο. Λοιπόν, Τάσο, ο Ραζέλος προχθές
Ναι. Με χάλασε ένα μεγάλο ποσό. Ναι, εντάξει, να μην λέμε τα ονόματα τώρα. Αυτό ποιο είναι η Παρασέλα. Α, τον. Ναι. Γιατί τι, σε έκλεινες παρολί με αυτό, τι έγινε. Δεν κατάλαβα. Ζάχο, θα σε στεναχωρήσω. Με σκόρ 1-2 τον Άρη και θα σου φέρω και τον δεύτερο να τον. Το πιστεύω, φίλε, γιατί δεν χρειάζεται. 2-1 την Τρίπολη, 2-1 το Πας Γιάννενα. Αυτά έπαιξε ακριβές σκορ αυτά τα τρία μάτς. Αυτά τα τρία μάτς και παραλίγο ήταν τετραψήφιο το νούμερο. Σόπαρε. Τα Γιάννα, γιατί δεν θυμάμαι τι έκαναν, για πες μου λίγο. 3-1 με μπέναντι στο Ραζέλο εκεί στο φεύγα. Αυτό το βάρεσε. Δεν το βάρεσε, αυτό το βάρεσε ένα άλλο. Α, το κέρδισε όμως. Ναι, ναι. Τι να πω, ρε φίλε, τι να πω. Τι να πω. Ας το έχανε, ρε φίλε. Ας το βαρούσε ο Γιουνές, ρε φίλε, θα το έχανε. Και τώρα που είπε ο Τάσος ο Ραζέλος, το θυμίζει. Εντάξει. Πάντα λέει, ένας, όταν άρχισε να παίζει στοίχημα, ένας, ξέρεις τι μου είπε, στο 90 λέει κερδίζεις και στο 90 χάνεις, έτσι γίνεται. Καλά, δεδομένο είναι αυτό. Σίγουρα, σίγουρα. Έτσι. Κάποιος άλλος τώρα με αυτό το γκολ, παραδείγματος χάρη, πληρώθηκε, ναι. Να είσαι σίγουρος. Δεν μου λες, το κόλπο του Σιώπη, το κόλπο του Σιώπη που κάνει εκείνη τη φανταστική ενέργεια, τους έχει ξεγελάσει όλους. Πώς το βλέπεις, φίλε, πώς το κρίνεις. Πάλι με τον άλλον. Εν τω μεταξύ δεν την ακουμπάει. Το είδες τον γκολ. Το είδες τον γκολ. Το είδα, ναι. Φίλε, μίλα παίζανε. Σαν να παίζουν μίλα. Εν τω μεταξύ δεν την ακουμπάει. Αυτό να το δουλεύει ο Παντελίδης στην προπόνηση. Δεν την ακουμπάει. Εν τω μεταξύ να το ξαναπώ γιατί δεν ξέρω αν ακούστηκε. Γιατί για τον Άρη δεν είπαμε ούτε χθες ούτε λίγα πράγματα. Δεν την ακουμπάει την μπάλα ο Σιώπης, αλλά είναι λάθος φυσικά και του Σιώπη. Ίσως μάλιστα είναι λίγο μεγαλύτερο του Σιώπη και λιγότερο του τερματοφύλακα. Είναι λάθος και των δύο. Είναι δουλεμένο στην προπόνηση. Είναι δουλεμένο. Ένα τέτοιο γκολ δεν θυμάμαι να έχουμε βάλει τέτοιο γκολ. Εγώ 40 χρόνια και πάω στο γήπεδο και 45 σχεδόν. Την πρώτη φορά δεν θυμάμαι να έχει βάλει άλλο τέτοιο γκολ. Επειδή το έβλεπα το μάτ. Ναι. Καλά τον Άρη έβλεπε. Εννοείται, δεν χάνω μάτσο γκολ. Εγώ δεν είδα τον Πάο. Έχω σκάσει στα γέλια. Ναι. Μπαίνει τον γκολ. Ήταν αστείο το γκολ. Αν μα έλεγε ότι έκλαιγε από λύπη, θα δεν ήταν αστείο το γκολ. Ήταν διπλή χαρά. Δηλαδή είναι και γελίο το γκολ. Είναι και το γκολ που μπαίνει και σε κερδίζει ο Πανετολικό. Σε κερδίζει πρώτη φορά στην ιστορία του. Εντάξει, δεν κάνουμε ιστορία. Δεν κερδίζει ο Πανετολικό. Καλά, φυσικά εντάξει, απουσίαζε και πολλά χρόνια στη Β' και Γ' Αμερική. Σωστά. Ο Πανετολικό δεν ήταν. Είναι ο Πανετολικό μεγάλη ομάδα. Εντάξει, για να δούμε στο τέλο. Έλα. Έλα και περαστικά κιόλας και στον πόντιο, έτσι, δηλαδή θα είναι απώλεια. Πρέπει να βρούμε στον πόντιο, στο Βέρμπουλι. Ναι. Στον πόντιο άκουσα κιόλας. Στον πόντιο είπε. Έτσι. Ένα πόντιο, ρε παιδί, τι πόντιο, τι πόντιο. Ναι. Τι... Μπορεί να πήρε πόντιο. Το ίδιο πράγμα. Δηλαδή εκεί πρέπει να πάρει παίχτη τώρα οπωσδήποτε, έτσι όπως έλεγε και χθε. Δεν ξέρω. Ας γυρίσουν τον Κάτσε πίσω. Δανεικός δεν είναι ο Κάτσε. Δεν νομίζω, πρέπει να έχει ο Παναθηναϊκός κάτι, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ο Δανικός, αλλά... Δανικός, δεν νομίζω ότι υπέγραψε. Ο Χαρίσης. Ο Χαρίσης είναι Δανικός. Ο Χαρίσης είναι Δανικός. Αν μπορείς, φέρ' το πίσω το Χαρίσης, ρε φίλε. Ο Χαρίσης, ο Μουλέν, όλοι αυτοί οι χάφοι είναι Δανικοί. Εντάξει, αυτά τα παιδιά ξέρουν εκεί πέρα. Φέρ' τους. Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Καλό βράδυ. Εμένα η προσωπικά η άποψή μου βέβαια. Τώρα θα πάμε και στον επόμενο φίλο. Είναι ότι και να μην τραυματιζόταν, θέλαμε παίκτη στα χαφ. Να τους. Είδες ο Γιώργος. Δηλαδή έχεις Μαουρίσιο, Κάνιας, Βέρμπλουμ. Βέρμπλουμ δεν έχεις. Ο Σιπαρών είναι για μένα. Ναι, αυτό που έλεγα και στο διάλειμμα είναι ότι ο ΠΑΟΚ φέτος δυστυχώς για κάποιο λόγο δεν έχει πάρει τα αναμενόμενα από τις μεταγραφές. Ο περσινός ο κορμός και εδώ φαίνεται πως. Γιατί χάθηκε το πρωτάθλημα πέρσι από κάποιους. Ο περσινός ο κορμός τραβάει το κουπί. Και το τραβάει πολύ καλά. Το πρωτάθλημα πέρσι δεν χάθηκε αγωνιστικά. Ρε. Ναι, αυτό λέω. Στο χορτάρι, το κέρδισε. Ναι, μα γι' αυτό λέω. Στην ουσία λέει ότι οι μεταγραφές σου δεν βοήθησαν φέτος μηδέν. Πρόσεξε λίγο αυτό να σου πω. Όχι μηδέν, βοήθησαν λίγο. Ρωτάς την αιτία. Έτσι, τώρα θα πάρουμε τις γραμμές στους φίλους. Εγώ θα σου πω, έφερες δύο βαριά κορμιά. Ένα στο κέντρο το Βέρμπλουμ και ένα στην άμυνα το Χατσερίντι. Οι οποίοι δεν κάνανε καν προετοιμασία. Έτσι. Ναι, έφερες δύο βαριά συμβόλαια. 1,5 και 1,900 πόσο είναι. Τα οποία αυτά συμβόλαια ενδεχομένως να στερούν θέσεις από παιδιά της K20, οι οποίοι διαπρέπουν στο ελληνικό πρωτάθλημα, πάνε από επιτυχία σε επιτυχία, και τα οποία αυτά παιδιά, αν δεν δινόταν ευκαιρία να παίξουν στον ΠΑΟΚ, στη θέση του οποιοδήποτε Βέρμπλουμ, στη θέση του οποιοδήποτε Χατσερίδη, θα γινόταν και κεφάλαιο οικονομικό για τον ΠΑΟΚ για τα επόμενα χρόνια. Βλέπε
τα μωρά του Παναθηναϊκού. Χατζηγιοβάνιδες, Μπουζούκηδες κτλ. Τα οποία αυτά παιδιά ποτέ δεν θα παίζαν αν ο Παναθηναϊκός δεν βρισκόταν σε οικονομικό αδιέξοδο. Να τα λέμε και αυτά. Βέβαια. Γιατί ζούμε στην εποχή των μανατζαρέων, της μίζας και όχι στην εποχή των ταλέντων. Ωραία. Που για να αξίζεις, πραγματικά αν το αξίζεις πρέπει να παίζεις και στην ομάδα σου. Δυστυχώς κουμάντο κάνουν οι μανατζαρέ και οι μίζες. Διπλή όψη έχει αυτό, γιατί αν έκαμε αυτό που λες και δεν έρχονται αποτελέσματα. Ναι, τώρα θα πάρω τις γραμμές. Θα έλεγα άλλα. Ρώτησε ο φίλος ο Γιώργος. Ναι. Για ποιο λόγο δεν πήρε ο ΠΑΟΚ βοήθεια τις μεταγραφές. Σου είπα δύο μεταγραφές, ναι, βαριά, βαρέτατα συμβόλαια, τα οποία δεν έχουν δώσει ούτε το 15-20% έως τώρα στις αξίες του στον ΠΑΟΚ. Βάσει βιογραφικού φυσικά. Εντάξει, ποιος έκανε τις επιλογές και έφερε ανέτοιμους ποδοσφαιριστές σε κέρια πόστα. Έλα φίλε, καλησπέρα. Τέσσερις γραμμές έχουμε, να είστε σύντομοι, παιδιά. Συγγνώμη τώρα γιατί. Χαίρετε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου, Γιώργος Πάοκ, Ολλανδία. Α, να. γεια σου, Γιώργη. Έλα, σε μνημόνευσε ο φίλος σου. Καταρχήν, συγγνώμη για χθες για το εντάξει, όλα καλά, όλα καλά. Αλλά δεν μπορούσα να αντισταθώ, γιατί ρε Σιτάσο, έχω ένα παράπονο από σένα. Πολύ καλά έκανε σε μένα και με έκοψε χθες, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Πολύ, είχες μεγάλο δίκιο. Ο άλλος όμως έλεγε και αυτός πράγματα για δικαστικά, για δικαστικές υποθέσεις και τον άφησες να ειρωνεύεται. Σε αυτό έχεις, γιατί αυτά, σε αυτό έχεις δίκιο, Γιώργο, επειδή είμαι, πιστεύω ότι μου αρέσει το δίκιο, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό, απλά δεν είπε χοντράδες, αδερφέ. Δηλαδή άφησε, ναι, να αναρριθεί κάποια πράγματα με εκκρεμότητες, ναι, και είπε υπάρχουν δικαστικές εκκρεμότητες και τα λοιπά και τώρα και τα άλλο, ναι, για κάποια καράβια, αλλά δεν είπε... Δεν θέλω να το πω αυτό που είπες. Εντάξει, τελείωσε. Θέλω να σου πω ότι και εσύ, για να μην εκνευριζόμαστε ή από πίσω, να τους βάζεις στη θέση τους. Έγινε, άλλο, Γιώργο. Δεκτή η παρατήρηση. Οποιοσδήποτε, όχι ο Ολυμπιακός, και έτσι να μας κάνει καζούρα τα αυτά. Αλλά όταν έχει να κάνει με τέτοια θέματα, καλό θα είναι, δηλαδή, γιατί το ένα φέρνει το άλλο. Μετά γίνεται ντόμινο. Πάμε παρακάτω, Γιώργη. Όλα καλά. Υπάρχει ένα καινούργιο μου τώρα από τους φίλους μας Ολυμπιακούς. Οι εκδίδες σιωπήσανε. Δεν μιλάνε, άλλο δεν έχουν πια τι να πούνε. Κοίταξε, επειδή τα προεδρικά διατάγματα και τα πρωταθλήματα, ξέρεις, ας πούμε, από την κυβέρνηση, από τις διαιτησίες και από αυτά, αρχίζουν και κάπως καταρρύπτονται, γιατί υπάρχουν απλώς δύο φάσεις που μπορούν να συζητηθούν. Είναι το χέρι του Βιερίνια, στο οποίο πέναλτι δεν ξέραμε αν θα έμπαινε και δεν ξέραμε και τι θα γινόταν μετά στην ΕΚΕ του αγώνα, ή και το πέναλτι του Πρίγκοβιτς στην πρώτη αγωνιστική. Και αυτές οι δύο φάσεις είναι. Συν το offside, το οριακό offside του Βέρμπλουμ στο παιχνίδι με το Εργοτέλη. Αυτά τα τρία είναι φέτος. Επειδή λοιπόν δεν τους βγαίνουν τα κουκιά με τις διαιτησίες, βγήκε ένα καινούριο mood φέτος. Έχει τώρα 4-5 μέρες με αφορμή τον αποκλεισμό από την Ευρώπη. Που παρένθεση, πιο πολύ χτυπιούνται αυτοί σαν τα χταπόδια που αποκλειστήκαμε εμείς παρά εμείς οι ίδιοι. Και φυσικά ο στόχος τους δεν είναι ότι στεναχωρεθήκαν επειδή αποκλειστήκαμε, απλώς θέλουν να μας περάσουμε το έτσι θέλω, ναι, έντεχνα μία κρίση στην ομάδα. Τρέξτε το λίγο, Γιώργο, γιατί έχει 4 γραμμές. Ναι, τρέξτε το. Ναι. Λοιπόν, έγινε. Λοιπόν, θα τελειώσω. Το καινούριο mood λοιπόν είναι ότι δεν παίζουμε καλή μπάλα. Ότι είμαστε στον αυτόματο πιλότο, είμαστε σε slow motion και τι πρωτάθλημα είναι αυτό και θα ξεχαστεί γρήγορα και αυτά. Εγώ θα τους πω λοιπόν ότι όλοι αυτοί που μας κριτικάρουν, συγγνώμη κιόλα που δεν κερδίζουμε 825-0 κάθε αγωνιστική, να τους παραπέμπω το Μάιο όταν τελειώσουμε το καλό πρωτάθλημα και αν το πάρουμε, γιατί δεν ξέρεις, δεν το πήραμε ακόμα, αν το πάρουμε να δούμε τις χιλιάδες λαούς στην παραλία της Θεσσαλονίκης για να δούμε αν το χαρούμε ή όχι. Απλώς μέχρι τότε λίγο να έχουν υπομονή για να δούμε το πώς θα το. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο, για την επικοινωνία. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά, φίλε Γιώργο. Καλό βράδυ. Στον επόμενο. Καλό βράδυ, φίλε. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, έλα, φίλε. Πάμε στο παιδί. Καραφλογοσίδα σεν πήρε η ρε. Σιγά, με κουφάνατε. Καλώς τον Γιώργη. Τι γίνεται παρέα. Γεια σου, ρε Γιώργο. Πάντως. Κώστας. Ένα λεπτό. Πάντως. Είσαι Λίβερπουλ, δεν το παίξες άσο το μάτς ή άσο ημίχρονο στο τελικό. 4-6 το παίξες, εντάξει. Χαμηλή απόδοση. Γι' αυτό Ζάχο. Τι χαμηλή. Στο 1-40, 1-35 δεν παίζουμε απόδοση. Σωστό αυτό.
Σωστό. Χ ημίχρονο ασωτελικό. Χ ημίχρονο ασωτελικό. Στοιχηματικά, ναι. Στοιχηματικά άξιζε το 6,5 της marketing. Ναι, άμπρα. Είσαι σωστός τώρα. Άμπρα. Σε ένα τέρμι, όταν ο ένας είναι 1,40, ο άλλος 6,5, έτσι. Αξίζει να ρεσκάρεις σε μεγάλη απόδοση. Νιώθεις από στοίχημα, οκ. Okay. Σωστό είσαι. Γι' αυτό το πήγαμε 4-6 γκολ. Καλοφάγωτα. Να είσαι καλά, Ζάκο. Ευχαριστηθήκαμε τη Λίβερπουλ. Έπαιξε ωραία μπαλίτσα. Ναι. Συνδυάζεται και πρωτάθλημα στο νησί. Ναι. Και νικήσαμε και τη marketing. Και να πάμε. Μη σ' ακούσει να σλάμε. Με διπλή χαρά. Ναι. Και τσούλου μπορεί να σηκώσουμε. Και έφαγε και ποιο Εσκομπάρ. Μια χαρά σε έβλεση, εντάξει. Σούπερ. Κολομπία πήγαμε να στήριξουμε την Κολομβία. Και τον αδελφό Μπουγάτσα που βρήκαμε και κοινό σημείο του Λίβερπουλ. Ένα μικρό Άνφιλντ στο σκάγο που λες είμαστε μειοψηφία στη Θεσσαλονίκη όπως οι Ηρακλειδείς. Στο Λίβερπουλ είστε, εντάξει, λίγοι είστε. Μικρό Άνφιλντ ήταν το μαγάζι την Κυριακή, μικρό όλοι με μπλούζες Λίβερπουλ. Ο Μπουγάτσας το έγραψε. Αν του πεις Άνφιλντ, νομίζω ότι είναι τύπο σάντουιτς. Τι Λίβερπουλ είναι. Προχθές άκουσε πρώτη φορά τη λέξη Λίβερπουλ. Α, και εδώ και ο Τρέγιας. Άντε. Μου είπε ότι τη συμπαθεί τη Λίβερπουλ, δεν είναι φανατικός. Εντάξει. Μου είχε πει. Ωραία. Λόγω χρωμάτων είναι, ξέρεις, ασφαλώς, λογικό. Σε ψάχνει το κοινό σου, να ξέρεις. Έλα, πάμε. Αλλά τουλάχιστον και δύο ομάδες τραγούδανε You'll Never Walk Alone και στο Άνφιλντ έχουν αυτό το κοινό σημείο. Ναι. Πάμε και στο χθεσινό αγώνα, παιδιά, που περίμεναν όλοι οι αλόθρες και εκεί ενωμένοι να κάνουμε στραβοπάτημα, αδελφέ, έμειναν με την όρεξη πάλι. Την όρεξη τα παιδιά, άνοι το διπλό χθες, περάσαμε από τα σουβλάκια, το συνεχίζει το Ντερ Σίτι, έτσι για να βάλουν μυαλό. Και ό,τι μούτι και να βγάζουν και τέτοιο, ότι δεν παίζουμε μπάλα, παιδιά, είπε και ο προηγούμενος συνοπαδός, το Μάη θα είναι καλά και τους κερνάμε για αρνιά και κοντοσούβλια στο πύργο το λευκό που θα σουβλίζουμε με θέα τον Ντάμπλε. Κωστά! Έλα ο Γιώργος ο Μελισσοκόμος, ρε εσύ, μιλάνε αυτοί τώρα που αποκλείσαν τη Μίλαν με προπονητή του Όφη, που έχουν φάει εφτάρες από τα δεύτερα της Γιουβέντους, γιατί να μιλήσω για Μόλτε, για Χέρεμφεν, δηλαδή... Μιλάνε αυτοί για Ευρώπη. Να είχα τον Παναθηναϊκό αντίπαλο να μιλήσει από ναι. Μιλάνε αυτοί τώρα, είμαστε σοβαροί. Έτσι, έχουν αποκλειστεί από όλα τα καφενεία της Ευρώπης. Έτσι δεν ακριβώς. Θυμάμαι μεγάλη πρόκριση. Δεν θυμάμαι μεγάλη πρόκριση του Γαβρού. Μεγάλες νίκες έχει κάνει, μερικές μεγάλες νίκες στο παρελθόν που δεν συνδυάστηκαν όμως από προκρίσεις. Και φυσικά... Γιατί και μια φορά και με τη marketing την είχαν νικήσει 2-0 στο Καραϊσκάκι και μετά φάγανε την τριάρα από τον υπτάμενο Ολλανδό στο Old Trafford. Και μην ξεχνάμε φυσικά εκείνο το ιστορική, το αλίστου μνήμης ιστορικό της Λίβερπουλ, το 3-1 που αποκλείστηκαν με 10 βαθμούς, ενώ κερδίσαν 0-1 και φάγανε 3 γκολ. Έτσι, πάντα το Άνφιλντ Γιώργη είναι κατηφορικό. Δεν υπήρχε περίπτωση να θέλει αποτέλεσμα η Λίβερπουλ στο Άνφιλντ και να μην το πάρει. Σωστά, το κλαπς αρένα. Πόσο μάλλον με τους Γκάβρους. Έτσι, ακριβώς. Όλοι εκεί με αυτό το πλευρό να κοιμούνται οι αλόθρες και που περίμεναν μετά τον αποκλεισμό μας από την Ευρώπη να κάνουμε καμία γκέλα. Τους ξηγήσαμε αλμυρόφιστικη στα σουβλάκια, χαλαρά, το Ιντερσίτι συνεχίζει. Πάμε να το πάρουμε αίτητη φέτος, μπορεί κουτσά στραβά και να γράψουμε ιστορία. Έτσι, εμείς και ο Παναθηναϊκός, κανένας άλλος. Έτσι, γιατί είμαι και στην Ευρώπη, μόνο την Arsenal θυμάμαι να έχει πάρει αίτητη πρωτάθλημα, οπότε αυτός είναι ο στόχος. Στο χέρι μας είναι να μπορέσουμε να το καταφέρουμε, γιατί και στο δεύτερο γύρο, παιδιά, τα δύσκολα παιχνίδια... Δεν, εκτός έδρας... Ποιο μάτς στο ΆΚΑ έχουμε. Από τους Χάρδινους δεν χάνουμε τίποτα. Μόνο από τη Ζέλα μας και μας το σπάσει. Το αίτητο, εκτός έδρας. Έρχεται ο Γιουνές με φόρα, πρόσεξε. Έρχεται. Μέσα στο ναό. Γιατί, έχασε το πέναλτι, θα βάλει 2 γκολ τώρα, είπε. Έχουμε το μάτς στην Τρίπολη, είναι δύσκολο μάτς. Ναι. Έπεισε ένα χιναράκι. Α, άντε, εντάξει. Συνεχίζει το αίτητο, καλό και το εκτός έδρας. Σου λέει να μην κακοκαρδίσω και το Ζάχο, κιναράκι. Καλώς είναι. Είναι καλή ομάδα, Αστέρας, θέλει προσοχή.
στο χέρι μας να το κάνουμε το διπλό. Αλλά και, και σοβαλία εκτός έδρας σε μια δύσκολη έδρα. Είναι θετικό αποτέλεσμα. 8 βαθμούς μπροστά είμαστε. Τους υπόλοιπους βλέπουμε με τα... υπόλοιπους μας βλέπουμε με τα κέλια. Οπότε δεν αγωνόμαστε, παιδιά. Σε κάτι τέτοια σωματεία δεν πρέπει να χαριζόμαστε. Όχι, με τίποτα. Εγώ αυτό το διπλό το θέλω όσο τίποτα άλλο. Γουστάρω να σπατήσουμε τους αρκάδες. Αλλά θέλει χαμηλά την μπάλα. Σαν γνήσια αγγελός και να πούμαστε χαμηλά την μπάλα. Μπορούμε να το πάρουμε διπλό σίγουρα. Ήδη τους άλλους οι οποίοι είχαν πέσει δύο φορές αγωνιστικά και ανέβηκαν στα χαρτιά, χθες τους βάλαμε τη Δευτέρα, τους βάλαμε ένα ακόμα καρφί στο φέρετρο. Δύο φορές έχουν πέσει αυτοί και ρίξαν την αμέσως επόμενη ομάδα και μείναν στην κατηγορία. Το κάνα και με την Κέρκυρα. Έτσι, γι' αυτό ευκαιρία είναι φέτος την ομάδα του Κομπότη, τα σουβλάκια να τα ρίξουμε. Έτσι ακριβώς. Γουστάρουν να πέσουν επιτέλους κάποια στιγμή τα σουβλάκια. Έχουν, να είμαστε λάτρεις του καλού φαγητού, αλλά με πρόεδρο τον Κομπότη έτσι, θα τα αποχωριστούμε και τα σουβλάκια, παιδιά. Ωραία. Και τους αλόδρους τους που βγάλανε μούτι τώρα δεν κάθισε το αποτέλεσμα χθες να στραβώσει και βγήκανε τώρα κάτι χάρτινο και τέτοια να λένε γιατί παίξαμε με έμβλημα το τετράφυλλο τριφύλι και το πέταλο. Εμείς στην ιστορία μας είμαστε περήφανοι για αυτήν, δεν την κρύβουμε, που βγάλανε γλώσσα οι χάρτινοι. Αυτοί κρύβουν το πρώτο τους έμβλημα. Για όσους δεν γνωρίζουν, παιδιά, ξέρετε ποιο είναι το πρώτο έμβλημα των χάρτινων. Πες το. Ποιο δεν είναι ο δικέφαλος αετός? Το πρώτο έμβλημα στο καταστατικό της ομάδας της Κάρτινης, το πρώτο έμβλημα ήταν ο Φίλικας που αναγεννάται μέσα από τις τάχτες του. Α, δεν ήταν ο Πινόκιο, ο Πινόκιο. Το πουλάκι του Παπαδόπουλου ήταν, παιδιά, το πουλάκι του Παπαδόπουλου ήταν. Και το κρύβουν επιμελώς. Οι Χάρτινοι το κρύβουν επιμελώς, ντρέπονται για την ιστορία τους. Εμείς είμαστε περήφανοι για το έμβλημα της ομάδας, δεν το κρύβουμε όπως οι Χάρτινοι. Αν έχουν τα κάκαλα να βγουν... Ωραία, κάνε ένα επίλογο να πάρουμε και τους άλλους, Κωνσταντίνε. Να είστε καλά, παιδιά. Έτσι, κατάμε στους ναούς και τα Χριστούγεννα να κάνουμε ωραίες γιορτές με το Πας Γιάννενα, με τους υπηρώτες. Έτσι, να προχωριστούμε την Τούπα που μάλλον θα είναι τα τελευταία Χριστούγεννα στο ναό φέτος. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, Κωνσταντίνε, να σε ακούμε. Καλά, Κωνσταντίνε. Καλό βράδυ, να σε ακούμε, είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Γεια σου, μεγάλε καραφλοκοτσίδα. Εμείς τους το έχουμε βγάλει, ξέρεις, εγώ και ο Άκης ο Παναθηναϊκός το έχουμε βγάλει το παρατσούκλι. Ωραίο παρατσούκλι, του ταιριάζει. Αν περίμενε ο επόμενος φίλος. Καλησπέρα. Περίμενα, καλησπέρα. Καλώς να είσαι καλά, ρε φίλε, καλό βράδυ. Καλησπέρα και στον Γιώργο. Πού είσαι, ρε γίγαντα. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Λοιπόν, καταρχήν να πάρω μια πάσα γιατί ήθελα να το πω χθες, αλλά μετά από 2,5 ώρες το τηλέφωνο το ξέχασα. Εγώ θα ήθελα έτσι όταν θα πάρουμε με το καλό φέτος το πρωτάθλημα, ας κάνουμε και το double, δεν ξέρω τι, το πρωτάθλημα πρώτα απ' όλα μας καίει. Θα ήθελα μια συλλεκτική φανέλα, ρε παιδιά, με το δικέφαλο και το τετράφυλλο τριφύλι, έτσι. Έχει. Μια συλλεκτική φανέλα θα την μπορούσα πάρα πολύ. Θα βγάλει μπουτίκ. Η μπουτίκ θα βγάλει σίγουρα. Θέλω, πραγματικά το θέλω αυτό, να γράφει πρωταθλητής 2018-2019 και να έχει το δικέφαλο και το τετράφυλλο τριφύλι. Εγώ θα το γούσταρα πολύ, δεν ξέρω για εσάς. Με τρία πρέπει να μου αρέσουν οι ρίζες και μου αρέσει να τα θυμόμαστε αυτά εδώ. Για να δουν οι άλλοι ότι είμαστε παόκια. Κατά δεύτερον, στο φίλο του Γιώργο εκεί που το βλέπω, το γουστάρω εκεί στο πάνελ του Ραπτόπουλου, αλλά τους κάνει τρίπλες πολλές γιατί είναι μεγάλη μουσίτσα ο Ραπτόπουλος. Κάτι για τροφή για σκέψη. Φάσκουν και αντιφάσκουν. Δηλαδή στην αρχή, όχι στην αρχή και συνέχεια σε όλο το πρωτάθλημα λένε ότι ο Λουτσέσκου είναι άμπαλος, αμπαλέσκου, δεν είναι καλός προπονητής. Ναι. Και από την άλλη λέει ότι ο ΠΑΟΚ έχει τα χειρότερα χαφ, τους χειρότερους παίκτες, οι μπακ του δεν βλέπονται, τα center back του δεν περπατάνε. Όλοι περπατάνε, αλλά κερδίζει η ομάδα. Δηλαδή κερδίζει η ομάδα, πώς γίνεται να είναι πρώτη ρε παιδιά, να μην έχει προπονητή, να μην έχει παίκτες, αλλά όταν κερδίζει να έχει προπονητή, δηλαδή αποφασίστε. Κοίταξε λίγο. Ο Λουτσέσκου φέτος είχε κάνει πάρα πολλούς ρόμπα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Όχι, δεν μιλάω για Ευρώπη. Είναι τελικά καλός ο στο ελληνικό πρωτάθλημα. Όπως και ο Μπίσεσβαρ, που εδώ στην πόλη κάποιοι φαλακροί τον είχαν τελειωμένο, τον έλεγαν χοντρό, τον έλεγαν γιουβαρλάκι, τον έλεγαν έτσι, τον έχει κάνει ρόμπα για άλλη μια φορά. Έτσι, γιατί το είπε και ο Λουτσέσκου, αν ο Μπίσεσβαρ έπαιζε σε κάθε αγωνιστική έτσι θα ήταν στην Μπαρτσελόνα. Το είπε ο προπονητής, ο οποίος έχει το ρεκόρ του ΠΑΟΚ με 13 νίκες σε 14 μάτς. Έχει την μεγαλύτερη συγκομιδή βαθμών στην ιστορία του ΠΑΟΚ στον πρώτο γύρο. Έχει την καλύτερη επίθεση, έχει την καλύτερη άμυνα και είναι παντού στο πρωτάθλημα στα στατιστικά πρώτος. Αυτός είναι ο Λουτσέσκου που βγαίνουν μερικοί
και δημιουργούν εντέχνως καταστάσεις, ναι, περιμένοντας τον ΠΑΟΚ στη γωνία να στραβώσει κάτι για να βγουν και να κάνουν κακό. Εντάξει, ο ένας το κάνει για ακροαματικότητα, το καταλαβαίνω, γιατί κονομάει. Έτσι, να το καταλάβω. Οι δικοί μας οι μπούφοι, αυτοί οι παοκάρχες που το παίζουν, οι έξυπνοι, οι μίστε, δεν είμαι ευχαριστημένος με τίποτα γιατί εγώ είμαι τσιμέντο. Τι τσιμέντο είσαι ρε βαβάκι, ρε, από βαβάκι είσαι τσιμέντο. Γιατί τα τσιμέντα νιώθουν τι θέλει ο ΠΑΟΚ. Νιώθουν ποιο είναι το συμφέρον της ομάδος, ρε, Βιτάμ. Δεν μπορεί είναι στα τόσα χρόνια να βγαίνεις και να κράζεις τους πάντες και τα πάντα μέσα στην ομάδα. Δεν είναι σοβαρό, δεν είναι λογικό, δεν ξέρεις τι αντιπροσωπεύεις. Δεν ξέρεις τι πιστεύεις. Νομίζεις ότι είσαι κάτι, αλλά δεν είσαι. Όταν κράζεις, φωνάζεις και δεν βρίσκεις τίποτα σωστό μέσα σε μια ομάδα, εσύ είσαι ο πραγματικός εχθρός και ο πραγματικός καρκίνος ομάδος. Έτσι είναι. Θα κράξουμε, ναι. Θόδωρε, συγγνώμη, θα κράξουμε, έτσι. Θα πούμε και. Θα σχολιάσουμε τα αρνητικά. Όχι, θα κράξει κιόλα, ρε φίλε, δεν γίνεται. Καλοπροαίρετα για να την ακούσουν και να διορθωθούν. Έτσι. Αλλά δεν γίνεται, ρε φίλε, να μην βρίσκεις τίποτα σωστό όλα τα έτσι, χρόνια. Με πολλές διοικήσεις. Δηλαδή, έχει μερικούς που παρακολουθώ, που ευτυχώς είναι 3-4 Vitam Soft, να πούμε, πραγματικά, οι οποίοι είναι οι ανένδοτοι, είναι οι παοκάρκες, είναι οι μεγαλέξαδε του ΠΑΟΚ. Κάτσε καλά, ρε. Κάτσε καλά, ρε μεγάλε. Η καλοπροαίρετη κριτική είναι όπως και εμείς πικραθήκαμε όταν αποκλειστήκαμε από την Ευρώπη. Εγώ σου έλεγα ότι δεν γούσταρα φέτος στην Ευρώπη, ήθελα να πάρω το πρωτάθλημα. Έτσι και εγώ ακριβώς αυτό, αλλά. Και πρόσεξε να δεις, και ο Σαββίδης σου είπε και φάνηκε αυτό ότι ξέρεις τι, κοίτα να πάρουμε φέτος το πρωτάθλημα. Αυτός είναι ο στόχος σου. Ναι, αλλά εφόσον σου παρουσιάζεται μια ευκαιρία και παίζεις με δύο χωριά, δεν σου είπε κάτσε και χάσει από τα χωριά, ας πούμε. Μπορούσες να αξιοπρεπώς και έτσι πως ήρθαν τα πράγματα, έστω και ας κέρδιζες το τελευταίο παιχνίδι. Έχει τα λάθη του και ο Λουτσέσκου. Εντάξει, έκανε φέτος του και το παραδέχτηκε. Έκανε λάθος αξιολόγηση για την υπόθεση Ευρώπη. Ναι, αλλά αυτοί που είναι, σιγά λίγο, αυτοί που είναι δίπλα του δεν τον είπανε τι σημαίνει ο Ευρωπαίος ΠΑΟΚ. Δεν τον είπανε ο ΠΑΟΚ τι πορείες, τι τεράστιες επιτυχίες έχει κάνει. Δεν τον είπανε ότι κατέχει το ρεκόρ στην Ελλάδα με 11 συνεχόμενες συμμετοχές στο κύπελο UEFA. Η ομάδα με τις περισσότερες συμμετοχές. Δεν του το έχουν πει. Πρόσεξε. Έχει τα λάθη του. Το έχουν πει. Έχει τα λάθη του. Θα μάθει και αυτός. Δεν υπάρχει άνθρωπος χωρίς λάθη. Αλλά τα αποτελέσματα το δικαιώνω. Ο Πασχαλάκης το είπε, δεν ξέρω αν την παρακολουθεί. Για την Ευρώπη, λέω, Θόδωρε. Για την Ευρώπη, ναι. Ο Πασχαλάκης τώρα στο προηγούμενο παιχνίδι τώρα που κερδίζει. Ποια αποτελέσματα το δικαιώνουν στην Ευρώπη. Λοιπόν, δεν έχουμε ξαναφάει 4 ήττες συνεχόμενες με στην έδρα μας στην Ευρώπη. Με Λουτσέσκο τις φάγαμε. Και αυτό ήταν και το λάθος. Κοίταξε, γι' αυτό σου λέω ότι θα μάθει κιόλας. Όπως και αποδείχθηκε τελικά ότι η ομάδα, αν περνούσε στους ομίλους του Champions League, δεν θα ήταν έτοιμη, δεν θα μπορούσε να. Άσε τώρα τι θα ήταν και τι δεν ήταν. Δηλαδή θα μας καλούσε όταν κέρδιζαμε ένα 0 την Μπενφίκα, τι έλεγες. Ο Λιμιός να βάζει εκείνο το δεύτερο. Όταν έβαλες ένα 0 την Μπενφίκα με ένα-1 εκεί μέσα, με πέναλτι Βαβά που τους έδωσε, τι έλεγες. Όχι, έλεγα ότι θα περάσω. Ναι, δεν ήθελες να περάσεις, τι έλεγες, η ομάδα δεν είναι έτοιμη. Να σου πω κάτι, ας περνούσα ρε φίλε, να πάρω τα γκαφρά, να δυναμώσω οικονομικά παραπάνω, να έχω τη δυναμική, να φέρω του χρόνου, ξέρω εγώ, 5 παιχταράδες, ακόμα, να κρατήσω και τον κορμό μου και να μην παιδεύομαι φέτος. Ξανά. Και στα λόγια μου θα συμφωνήσω και με εσάς που είπατε προηγουμένως, έχουμε και τον Χαρίση, από τη στιγμή που μένεις από χαφ, τουλάχιστον φέρε αυτούς τους δύο, αν δεν έχεις κάποιον άλλο να φέρει, γιατί είναι ετοιμοπόλεμοι, ξέρουν την ομάδα. Τουλάχιστον ο Χαρίση αυτή τη στιγμή θα ήταν πολύ χρήσιμο. Εντάξει, για τον Χαρίση συμφωνώ, για τον άλλο τώρα. Το μου λέει δεν το είδα καθόλου, εγώ να σου πω την αλήθεια. Δεν το είδα καθόλου. Εγώ δεν θυμόμουν ότι είναι παίκτη του ΠΑΟΚ. Μόνο μου λένε που ξέρω, το μου λέει Ρούζερ. Το μου λένε ωραίο. Και εν πάση περιπτώσει θα πρέπει σου λέω να βρούμε και ένα χάφαρο. Δηλαδή να τρίβει τα μάτια σου, να παίρνει την μπάλα και να παίζει box to box. Να σετάρει την ομάδα σωστά, να ανεβάζει ένα επίπεδο πάνω τον ΠΑΟΚ. Τρόπον τεινά είναι λίγο ο Μαουρίσιο, αλλά και αυτός μόλις ανεβαίνει τραυματίζεται. Δηλαδή ήταν και άτυχος σε πολλά παιχνίδια. Κάκωση έχει κι αυτός. Κάκωση έπαθε κι αυτός. Δηλαδή δεν έχουμε Βιερίνια, δεν έχουμε Πέλκα, δεν έχουμε Βέρμπλουμ. Για να δούμε τι κάκωση έχει. Ο Βέρμπλουμ, φίλε, όταν έχει αχίλιο τένοντα, να ξέρει, είναι δηλαδή τελείωσε φέτος. Είπαμε, πριν 4-5 μήνες. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πει. Είναι πολύ δύσκολος τραυματισμός ο αχίλιος. Θόδωρε, κάνε ένα επίλογο, Καρντάση, γιατί έχουμε και τα διαδικαστικά. Έτσι, χαιρετίσματα από μένα, άντε, τσάου. Γεια σου, ρε γιγάντα, γεια σου, ρε Θόδωρε. Λοιπόν, Γερμανία το παλικάρι, έτσι. Ναι, κάτσε καλά.
Λοιπόν, είπαμε, το Γιώργο θα τον έχουμε και αύριο αν θέλει φυσικά να είναι εδώ, γιατί μισή εκπομπή κάναμε σήμερα. Είναι και ωραίος, έχει άποψη. Εντάξει, φυσικά. Εντάξει, τον έχω χαρακτηρίσει κάτι δύο φορές, Βιτάμ, γιατί εμένα μου αρέσει να διαφωνώ με τον συνοπαδό μου. Είναι καλό, γιατί ο τρίτος που μας ακούει θα έχει τη συγκεκριμένη άποψη για το ποιος έχει δίκιο ή άδικο. Και εμείς, εμείς στην ομάδα του ΠΑΟΚ, ναι, επικρατεί δημοκρατικό πολιτισμό. Η διαφωνία με επιχειρήματα είναι πάντα σε μύτη. Κάποιους άλλους. Σίγουρα, σίγουρα. είστε ο ορισμός της. Τι να κάνουμε, φίλοι, εμείς δεν βγάλαμε τα μπελάκια ναι, όχι, ναι, όχι. Φυσικά, όχι, τι. Ναι, όχι, μονάζει. Άμα είναι 5.000 κόσμος. Δεν πήγαμε να μείνουμε μόνο ένα σύνδεσμος και σπάγαμε τα γραφεία των άλλων. Αυτά που τα ξέρετε. Θα τα πούμε αύριο, αύριο τα πούμε. Ωραία, εδώ είμαστε. Πολύ μ' αρέσουν αυτά. Σου πω εγώ αύριο τι έχει να γίνει. Γιατί θυμάμαι και εγώ κάποια πράγματα. Θα τα πει και εσύ αύριο, γιατί και εγώ έχω να πω. Λοιπόν, πάμε στους υποστηρικτές της εκπομπής. Για το σιώπη, είπα, για το σιώπη. Τι να πεις για το σιώπη, άσο τον άνθρωπο. Α, μαν, κάτι πω, ρε φίλε. Ας το αύριο, ρε, τάσο φίλε, μου. Κάτι είπε ο Βαθύλακος το απόγευμα. Δεν ακούς την εκπομπή του ΠΑΟΚ, του Άρη ακούς. Αφού ερχόμουν, κατέβαινα. Κατέβαινα 7.30 και όπως θα έπρεπε να έρθω. Εγώ για να έρθω από το χωριό από πάνω. Α, ναι, σωστά, ήταν μέχρι 7.30. Σωστό κι αυτό, σωστό κι αυτό. Είπε, ένα λεπτό δώσ' μου. Μίλησε, λέει, τι ωραία, λέει, παραδέχομαι, λέει, εγώ θέλω, λέει, παντού, λέει, να υπάρχουν αριανάκια, λέει, για το Χαριστέα, αριανίδικες φωνές, όχι, και να γράφουν, λέει, αν είναι δυνατόν να γράφουν και στο ΠΑΟΚ, λέει, στο ΠΑΟΚ FC, να γράφουν, λέει, στην εφημερίδα, στη Φόρζα, αλλά να μην τους λένε, λέει, τι θα πούνε. Πολύ σωστή αυτή η άποψη του κυρίου Βαθύλακου, ναι, έτσι, και συμφωνώ 100% από τις λίγες φορές που συμφωνώ σε αυτό που λέει, πρέπει να υπάρχει η ελευθερία του λόγου, και η ελευθερία του λόγου είναι και η γοητεία του ραδιοφώνου. Πολλές φορές το να έχω ελευθερία στο λόγο, το να μην με πιέζει κάποιος. Καλά θα ήταν όμως, κύριε Βαθύλακε, αυτά να ισχύουν για όλους. Γιατί στην περίπτωση του Σιώπη, που είπε ότι έκανα πέναλτι, το πήρε πίσω. Έφαγε τραμπούκο και την άλλη μέρα άλλαξε, να πούμε, τη δήλωσή του. Το πήρε πίσω την άλλη μέρα. Κύριε Βαθύλακε, ήταν ελεκτικό. Δηλαδή, αν μας ακούσει κάποιος που δεν σε ξέρει προσωπικά, τι είσαι και πώς είσαι, που ξέρεις περισσότερα θα του πάω κάπου του Άρη, θα πει τι καλός άνθρωπος είναι αυτός. Τι σωστός άνθρωπος είναι αυτός. Πω, κοίτα τι απόψε. Τι ωραίος είναι, ρε φίλε. Σίγουρος, θα απαντήσει αύριο στην εκπομπή. Θα απαντήσω εκ νέου. Εγώ κλείνω. Εγώ απαντάω μετά από αυτόν. Ναι, εσύ αυτός θα πει το πρωί. Αυτός λέει και το πρωί και το απόγευμα. Ναι, αλλά εγώ έχω τελευταίο λόγο. Τελευταίο λόγο. Τώρα δεν μπορεί να κάνει παρέμβαση. Λοιπόν, γίνε πιλότος με πιστόμο. Δεύτερη ατάκα, Φάτινα, 2-0. Έπεσες κάτω σιγά. Όχι. Ορίστε, κύριε Ζάχο, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους τους καλούς φίλους της εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα εδώ με Τάσο Τρέγια, με Ζάχο Ντρούλη και Γιώργο Μέλισσοκόμο σήμερα. Να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη τον Καβαδία. Συγχοληψία, ναι. Τον Νικολήπτη μας. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας πρώτα Θεός με υγεία για αύριο το βράδυ εδώ στις 8. Θα είμαστε πάλι τριάδα, ευελπιστούμε. Αν μπορεί και ο Γιώργος να έρθει, φυσικά. Είναι ευπρόσδεκτος, πώς το είπα. Να δω και εγώ για το BBC, δεν μπορεί την Πέμπτη. Για τον BB και τον BB. Έτσι, όμορφα και ωραία. Ακολουθούν τα παιδιά εδώ πέρα του Λίμπερο. Μείνετε εδώ συντονισμένοι. Να ακούσετε τι έχουν να σας πούνε. Από Ράδιο Μαρμίτα, Τάσο Τρέγια και Ζάχο Ντρούλιν και Γιώργο Μελισσακόμο, να έχετε ένα όμορφο βράδυ Τρίτης. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, παιδιά.